εντάξει. Έλα, πάτα. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the... Παίρνουμε εδώ το ταλαιπωρημένο το οχτάρι και πηγαίνουμε γκαράζ, γιατί σήμερα, αν όλα πάνε καλά, ήρθε ο Τζόνι από Αθήνα. Τώρα πηγαίνει γκαράζ και θα πάρει καταρχάς. Εντάξει, κρύο παίρνει. Λοιπόν, ήρθε ο Τζόνι από Αθήνα για να κάνουμε το πρόγραμμα του Σούπρα. Έχουμε πάρει και μια λαμαρίνα, μια λάμα κομμάτι για να πιάσουμε το, από κάτω το ψυγείο λαδιού. Να δούμε τώρα πώς θα τρυπήσουμε, πώς θα κάνουμε εκεί δουλειά. Και μετά θα βγούμε για πρόγραμμα. Να ανοίξω λίγο το θερμενόμενο εδώ, γιατί έχει κρύο, παιδιά. Όσο έχει έξω, 9 βαθμούς. Τουρμπόκαιρος. Τουρμπόκαιρος, ό,τι πρέπει για πρόγραμμα. Αυτό είναι το πλάνο. Να δούμε τώρα πόσο μπορούμε να τρυπήσουμε εκεί τη λαμαρίνα, γιατί πήρα χοντρό ανοξίδωτο και θα είναι σκληρό. Και θα πάρω και 4 βίδες με παξιμάδια για να πιάσουμε το ψυγείο λαδιού κάτω καλά, να σηκωθεί, να μην έχουμε το μυαλό μας στο ψυγείο. Και μετά μπορούμε να βγούμε και να κάνουμε. Φέρνει wideband 4-2 βρήκε. Και θα δούμε. Και παράλληλα πήρα να φτιάξουμε το FD, γιατί και αυτό το έκανα βόλτα χθες και θέλει κάτι διορθώσεις. Θεωρητικά θα είναι και τα δύο ok σήμερα, αν όλα πάνε καλά. Πρέπει να το πάω να σκονίσω και αυτό, δεν γίνεται εδώ μέσα. Αυτά καφέ. Πολύ χάλια επιλογή. Άρα, Τζόνι, το πλάνο ποιο είναι? Ναι, είναι όσο πρέπει. Το πλάνο είναι, βάζεις την παροβαλβίδα, wideband. το wideband, τσεκάρουμε ότι δουλεύει ο wideband. Είμαστε έτοιμοι, βγαίνουμε και βόλτα. Αν μέχρι τότε έχουν έρθει ο Βαγκατζάκης που πιάνουν τα χέρια του για να μας κάνει τις 4 τρύπες στο... Αν ήταν αλουμίνιο το τρυπούσα και εγώ, αλλά επειδή είναι πολύ χοντρό ανοξίδωτο και είναι, το βλέπω και όχι πόντος, 0,7 είναι 7 χιλιοστά σίγουρα. Αυτό τώρα πρέπει να το πιάσει τη μόρσα μέσα και να τρυπήσει με το... θα φέρει ειδικά τρυπάνια για σκληρό σίδερο. Το σηκώνουμε μετά, βάζουμε και τη βάση για να είμαστε σίγουροι και ξεκινάμε. Αυτό, Έβαλα και τη μόνος εδώ πάνω γιατί παρέσκιζε το καπό. Αλλά όλα δουλεύουν άψογα. Λοιπόν, τι νέα? Δεν έχουμε καλά νέα. Δεν έχουμε ρεύμα στο λάμδα. Γι' αυτό σου πω ότι κουνούσαμε τα καλώδια εκεί και ψηλό έπαιρνε και δεν έπαιρνε την άλλη φορά. Στην αρχή όταν το βάλαμε δεν είχε και μετά κάτι κουνήσαμε και είχε. Ωραία, το καλωδίος του λάμδα δεν είναι σωστή. Μέσα είναι όλος έτσι κι άλλως, εκεί πέρα είναι. Μπορείς να τη δεις. Δεν έχει ρεύμα ο λάμδα, άρα δεν χάρασε ο λάμδα μου. Είναι καλωδίωση. Ένα αυτό. Δεύτερον, στάζει κρεμαριέρα από δεξιά και αριστερά. Το οποίο σημαίνει ότι τις τσιμούχες που έχει δεξιά-αριστερά τις φάγαμε ή ήταν χαλασμένες επειδή καθίσαν πολύ καιρό. Εντάξει, θα χρειαστεί να rebuild η κρεμαριέρα. Τη βγάλουμε κάποια στιγμή και το κάνουμε. Στάζει λίγο υδραυλικό δεξιά-αριστερά. Μια σταγόνα από εδώ, μια σταγόνα από εκεί, μέσα από τις φυσούνες της. Εντάξει, τι να πω. Έξω αν πριστούν τώρα τα λαστιχάκια. Να δείτε εδώ. Βλέπετε, λίγο εδώ και λίγο εδώ. Όχι πάρα πολύ, αλλά στάζει. Μπορεί να πριστούν βέβαια, τώρα που ξαναμπήκε μέσα υγρό και θα δουλέψουν, και να ψιλοσταματήσουν να χάνουν. Θα το δούμε αυτό, το σηκώσουμε. Θες να πάω πιο πίσω? Το καλώδιο πάει μέσα, γιατί το πιάνεις από μέσα να δεις? Το πιάνεις από μέσα, απλά θα παίρνει ρεύμα. Λογικά παίρνει από εκεί, παίρνουν όλα. Α, θα δεις ποιο έρθει εδώ.
Κάγει ασφάλεια λες? Όχι, όχι, κομπλέ είναι ασφάλεια. Στη είδα. Αυτή την πρώτη μέρα είχε θεματάκι, δεν δούλεψε ο White. Και μετά πώς τον ξαναβγάλαμε και τον κουμπώσαμε, δούλεψε. Ξαναπάτησε κάπου. Ναι. Πάλι μέσα. Αυτά τα χαζά προβλήματα. Ευχάριστα νέα για ένα από τα δύο θέματα. Ο Sensors τελικά δεν είχε θέμα, ούτε ο δικός μου. Είχε φύγει από την ασφαλιοθήκη η τροφοδοσία του το πινάκι. Το σφίξαμε, το βάλαμε. Προχθές που τα σημάζεψε ο Πάνος, εντάξει, έβγαινε, ήταν λίγο χαλαρό. Ναι. Και καθώς τα έβαλε το παιδί με τα air-up, έφυγε. Οπότε είμαστε ok. Φτάνει. Ο Πάνος για να τα έβγαλε, δεν τα έβγαλε μεγαλικό προχθές που τους άλλαζε ή μεγαλικό τους άλλαξε? Μεγαλικό τους άλλαξε. Εντάξει. Εδώ πέρα δουλεύουμε όλοι γαλλικό. Ναι, είμαστε γαλλικοί. Οπότε εντάξει, wideband έχουμε. Το πλακάκι να κάνουμε και βγαίνουμε. Βασικά βγαίνουμε και έτσι τώρα για πρόχειρα. Μέχρι αυτά τα παιδιά μας κάνουν το πλακάκι. Γιατί φώναξα ειδικούς για το πλακάκι. Γιατί δεν με έδωσε αλουμινίου το μαστόρι που πήρα όπως είναι τα άλλα δύο. Με έδωσε ένα πόντο ανοξίδωτο. Δεν τρύπατα αυτό τώρα. Εντάξει. Τι εντάξει. Θα ζοριστείς, αλλά. Εγώ, όχι θα ζοριστεί. Λοιπόν, Μάκης, ακούς τι έγινε. Το βάζω τώρα για να το σηκώσω. Το αμάξι έκανε χιλιόμετρα, δούλεψε. Κάθισαν μπροστά αναρτήσεις. Όχι ότι σκάσανε ή χαλάσανε, αλλά επειδή ήταν καινούριες. Που λένε όλοι, όταν βάζεις καινούρια κάτσε θα κάτσουνε, που λένε. Κάτσαν τα ελαττήρια. Και έχει κάτσει το αμάξι και μπροστά, βέβαια. Μπροστά, πίσω όχι τόσο. Μπροστά, ειδικά, δείτε, έφτασε στο. Δεν μπαίνουνε τα. Δεν χωράει το πόδι από το. Ενώ μπαίνουν άνετα, δεν μπαίνει πια. Βρίσκεται στο πιο χαμηλό σημείο του. Και φαίνεται κιόλας γιατί έχω φτάσει στο όλο σχεδόν. Πρέπει να τη σηκώσω λίγο μπροστά. Τώρα που τη σηκώσω, να τη σηκώσω. Καθίσανε. Γάμο. Κάτσε να δούμε λίγο, θέλω και από πού είχαν τα υδραυλικά. Να, τα υδραυλικά. Από εδώ. Ή όχι. Κράτα. Ναι. Είναι τόσο πολλά. Από εδώ είναι. Νερό. Όχι, δεν είναι νερό. Νερό είναι. Κάτσε, πού είναι ακριβώς, εδώ είναι. Στάζει. Τη φούσκα. Α, από εδώ μέσα στάζει. Α, έχει τα αεράπια, αυτό δεν βγαίνει. Έχει γεμίσει φούσκα τα τέτοια υγρά τώρα. Άρα θέλει βγάλισμα κρεμαριέρα κάποια στιγμή, παιδιά. Ευτυχώς βγαίνει από εδώ μπροστά. Βγαίνει. Δεν ξέρω αν βγαίνει για όσο με χωράει από εκεί. Βγαίνει, εντάξει. Άνοιγμα, βγάλισμα μπροστά. Απλά να ξυλωθούν όλα εδώ πέρα, τα οποία είναι στεγνά. Δεν χάνε από εκεί περιμένω και από εδώ στάση, ναι. Τα τσιμουχάκια μέσα, καήκαν. Θέλει rebuild κρεμαριέρα. Καλά, όλοι κάνουν κρεμαριέρα rebuild, δεν είναι τίποτα. Δύο τσιμούκες βάζουν μέσα, αλλά. Να βάλω φώκια μέσα στην κρεμαριέρα. Φώκια. Υδραυλική φώκια. Και από εδώ στάζει. Αλλά από εδώ πολύ λίγο. Ναι. Από εδώ είναι το χοντρό. Μέσα από εδώ που είναι το ακρόμπαρο έχει φύγει το τσιμουχάκι και το διαλύθηκε. Καθόταν κιόλας έτσι. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, έλα, πού είναι η υπεύθυνη, έλα εδώ. Επειδή είναι σιδηρουργοί, γι' αυτό είναι. Έχουν τέτοιο. Ποιο? Στροφάλου. Α, Λοιπόν, φέρε λίγο το πανί. Πού είναι το πλακάκι? Και εδώ θα γίνουν δύο τρύπες. Εδώ, δηλαδή να γίνουν δύο τρύπες. Σε αυτό το σημείο. Κράτα το πάνω. Ναι. Δύο τρύπες εδώ. Δύο τρύπες εδώ για να μπουν και εδώ δύο βίδες που έχει μικρές. Θα μπει το πλακάκι. Και εδώ δύο τρυπούλες για να βάλω 4 βίδες με παξιμάδια και να κρατηθεί ουσιαστικά. Κάτσε το κόψω το. Ναι, από πάνω. Άστο εκεί, μπράβο, να φέρω να το κόψω. Θα γίνει σταθερό και πιο ψηλά να πάει. Θα σηκωθεί βασικά, άμα μπει από πάνω το πλακάκι θα δεις τώρα πώς θα σηκωθεί. Προσωρινά. Ναι. Κράτα μπας και φύγει. Ωραίο κοφτάκι. Και ένα ακόμα έχει εδώ. Κράτα. Λοιπόν. Και εδώ, τώρα από το και λίγο πιο αριστερά. Δύο μαζί,
Θα κόψει και από πάνω ή όχι, θα βγει. Α, είναι διπλό. Περίμενε. Κόψτε εδώ. Για το καλό. Όχι. Πιο ψηλά. Είναι πιο ψηλά. 3 έχεις βάλει. Όχι. Α, όχι. Λοιπόν, πέρα το πλακάκι. Είναι πλακάκι. Εδώ. Ναι. Αυτό πρέπει να είναι από εκεί. Αυτό εκεί. Εδώ σε Πιο πρόσωπο. μέσα. Εδώ σε πιο μέσα θες. Όχι, ναι, πιο μέσα θα το βάλεις. Όχι πιο Όχι, πιο εδώ. Καλά. Έλα κι άλλο, κι άλλο. Φτάνει. Όχι, είσαι στη μέση εδώ πέρα. Για. Εντάξει, ωριακά είμαστε, ναι. Εντάξει. Πιο μακρύ θέλαμε. Τέλος πάντων, εκεί. Όχι, εκεί εντάξει. Λίγο πιο βαθιά απλά θα το βάλεις. Ναι, εκεί. Σε ύψος. Σε ύψος δεν μπορούμε να πάμε πιο πάνω. Μπορούμε να βάλω ορδέλες από εδώ για να σηκωθεί από εδώ. Ροδέλες, όπως... Είναι αυτό το θέμα. Κάτσε. Εκεί πρέπει να είμαστε. Εδώ Όχι πρέπει να. εκεί. Όχι Εδώ εκεί, πρέπει. βρε. Αφού θα φεύγουμε Θα φτάσει. εκτός. Και τι θα κάνουμε, μετά θα φτάσει από εδώ. Τι θα βάρεις, στον αέρα βάρεις. Περίμενε, όχι. Θα το κάνουμε ωριακά τις τρύπες. Σχεδόν αυτό εδώ πέρα. Εδώ δηλαδή, εδώ ωριακά. ψωμί, Για να έρθει και εδώ ωριακά. Δεν γίνεται. Και Εντάξει. εδώ είσαι στη μέση, έτσι. Είμαι στη μέση από εκεί. Ναι. Κάπου στην άκρη. Ωριακά είναι το πλακάκι. Εδώ ωριακά στη γωνία όσο μπορούμε θα τις βάλουμε. Και από εδώ και μετά όπου πέσει αυτό. Ναι. Άρα να ξεκινήσουμε από εδώ. Βασικά να σημειώσουμε την απόσταση εδώ. Πάρ' το, να σημειώσουμε την απόσταση που έχουν εδώ μεταξύ τους. Θα το βάλουμε από πάνω προσωρινά το πλακάκι για να σημειώσουμε. Ναι, με μαρκαδόρο. σημειώσουμε. Να κάνουμε εδώ. Ναι. Και μετά βλέπουμε εδώ που είναι και Αυτό, ναι, περίπου εκεί. το κάνουμε πάλι στο ίδιο Από μήκος. εκεί πώς θα τις κάνουμε. Εδώ πώς Από πάνω θα βάλουμε μαρκαδόρο. Χωράει. Αλλά Εντάξει. άμα δούμε εδώ την απόσταση, μετά μπορούμε να τη βάλουμε δίπλα εδώ και να πάρουμε και εδώ. Α, ναι. Έτσι θα κάνουμε. Μαύρησε. Τι, αφού με τι. Τι, και το τρυπάνι. Τι μύτη. Παιδιά δεν τρυπάει με τίποτα και έχει βγάλει και τα καλά τα Bosch. Για να μην λέτε ότι βάζουμε κινέζικα πριόνια. Και δεν κάνει τίποτα. Τίποτα, Εντάξει, θα πάει ο Βογιατζάκης να φέρει, έχει λάμες και στο μαγαζί. Απλά να δεις ακριβώς τις διαστάσεις τι αυτό είναι, τρύπα της κιόλας που λέει ο λόγος. Έχει και το... Κατευθείαν στο δράπανο. Ωραία. Τέλειο. Οκ. Αυτό το αλουμίνιο που δεν τρυπάει είναι διαστημικού τύπου. Είναι εκείνο που είχαν τα Zero. Α, μπράβο, το ελαφρύ. Ω, μπήκε ο άλλος εκεί κομμάτια θες. Φλόκια βγάζει. Τρίψε το ψυγείο μαζί, λέει. εντάξει. Ναι. Για να παίρνει αέρα, όχι. Α, εντάξει. Πού είναι Άιντα. Ωραία. Έλα. Έχεις μια βιδούλα να τη βάλουμε λίγο να κρατήσει έστω. Χωρίς παξιμάδι. Φέρει να κάνουμε σημάδι και την άλλη. Το κάνεις. Φέρε λίγο μια. Όχι, φέρει το τέτοιο, φέρει το τρυπάνι. Φέρει. Είμαστε εδώ, κάνουμε τις τρύπες, το φέραμε σωστά, ωραία, θα μπει. Και όχι, τι γέλασε. Και ο Γιάννης εκεί πλέκει. Με τα καλώδια, κάνει τόση ώρα το βλέπω, σαν να πλέκει είναι. Τζόνι, πώς πάει το πλέξιμο? Το πλέξιμο πώς πάει? Θες και τις βίδες της. Ναι, αυτή είναι για να... Αυτή υπάρχει λόγος που είναι εδώ. Προστατεύει αυτό από χτύπημα. Ναι, ακριβώς. Έτσι. Α, θα βάλουμε και από εκεί άλλη μια τέτοια και θα βάλουμε ένα πλακάκι από κάτω εδώ για να το προστατεύει. Βάλε τα Και λαδάκια μετά του. θα ξύνει. Θα ξύνει Θα κάτι. ξύνει. Από το να ξυπάσει τα σωλήνες καλύτερα να ξύσει και να μην απολάβει. Ήθελα να κάνω μια βάση που να το σκαλίδι από κάτω ακριβώς. Έπρεπε να το βάλεις Ναι, αυτό έχω πέρα έτοιμο. το ψυγείο από εδώ πίσω. Και μια... Βάλω τις αντιρρήσεις τις Για να ψυχτικές είναι και πίσω. κρεμάμε τα air condition κάτω, να κρεμάμε και ένα έτσι. Εδώ έτσι, κλακ, κλακ, από εδώ θα πιάσει. Πλάκα, δεν είναι κακή ιδέα να μπει κι άλλη από εδώ που θα έχουμε την πλάκα, μία ακόμα και εδώ να μπει πλακάκι από κάτω να προστατεύσει. Όχι, άμα το βάζεις εδώ πέρα πίσω. Ναι, να μην αυτή η ψωνίζει. σωλήνη Καλύτερα να έχει μπει το πάνω. πλακάκι, θα το κολλήσω εδώ, θα το φέρω. Εδώ το φέρω. Άλλα 2 χιλιοστά κάτω για να προστατεύει αυτά. Αλουμινένιο για να μην σκαλώσει πουθενά. Ναι, και ελάτε εδώ, δείξε εδώ πέρα το χώρο που έχεις που θα μπορούσε να το βάλεις και να μην φαίνεται καθόλου σωλήνη. Εδώ. Όλο αυτό. Εδώ Ναι, πέρα. θα βάλω το δεν ψυγείο μπορούσε. πίσω το βεντιλατέρ και μπροστά από το Όχι, βρε, στρόφαλο. εδώ ανάμεσα. Όχι, δεν χωράει εκεί ανάμεσα. Δεν χωράει, είναι πολύ. Εδώ το θες για ό,τι και να γίνει να μην έχεις επαφή με κάτι άλλο. Όχι, εντάξει. Θα έρθει. Άλλο πήγα να πω εγώ.
Όντως το σκέφτομαι τώρα. Ακούς, όντως το σκέφτομαι να κάνουμε και εδώ μια άλλη τέτοια. Όχι, ένα πλακάκι μικρό για να κουμπάει αυτά, να τα στηρίζει και να μην βρουν αυτά. Μα χτυπήσουν από κάτω κάπου. Όχι, θα βάλεις εδώ αποστάσεις. Μιλάς τώρα, θα βάλεις εξάρα βίδα για να κρατήσει το βάρος από τα μάξι. Θα στο πάρει όλο μαζί μέσα. Ρε, ίσα για γραζιά. Μην γρατζουνίσει αυτό. Ένα κλακ να κάνει, θα στο πάρει όλο μέσα. Καλά, τώρα έπεσε κιόλα στα μάξι εδώ. Εδώ πέρα αποστάτες για να έρθει όσο πιο ψηλά γίνεται. Θα το σηκώσω όσο πάει. Ο Σωρίνης από πάνω, σήκωσε εδώ εκεί. Σήκωσε εκεί που το έχεις, Χρήστο. Αν δεις, αν βάλω αποστάτες, ο Σωρίνης εδώ έχει άλλο ένα δάχτυλο. Θα ανέβει ένα δάχτυλο. Θα κολλήσει αυτό εδώ. Μετά, άμα βρει αυτό, θα βρει τη γέφυρα. Εντάξει. Το σμπρούν. Θα έκανε δύο στεριές, έχει στρώσει. Εντάξει. Απλά βάλει και ένα παξιμάδι από μέσα, σηκώσει λίγο πιο πάνω το ψυγείο, ρε. Θα βάλω τέτοιο πάνω, θα κάνω. Μέχρι να φέρουν τα παιδιά το πλακάκι από εδώ, έσφιξα από εδώ, δεν πάει πουθενά παιδιά. Το κουνά κουνιέται όλο τα μάξι. Και από εδώ έφτιαξε το πλακάκι με κουνιέται. Είμαστε ok, μπορούμε να βγούμε για δοκιμή. Δεν μας ενοχλεί αυτό. Τώρα να δούμε να σηκώσω λίγο τις αναρτήσεις αν μπορέσω από εδώ. Θα τις σηκώσω. Πώς θα τις σηκώσω από εδώ τώρα. Θα δούμε, πρέπει να βγάλω ρόδες κανονικά και από εκεί να τις δώσω ή να προφορτήσω λίγο το λατήριο. Έτσι το κάνω και πιο σκληρό που το θέλω γιατί είναι λίγο... Αχέρα. Έτσι κατεβάσω πιο κάτω. Το σπρέι κατευθείαν μου πήγε στα... Ναι, αυτό μπορείς να γατζώσει. Μα δεν το βλέπω εκεί πέρα πίσω. Όχι, άστηκες, πήγα να κάνω και εγώ μερικά. Θα τα ανεβάσουμε ένα πόντο, θα είμαστε ok. Οπα, κλείνω. Το ψηλώσαμε 1,8. Εντάξει, ήταν και λίγο αυτό που είχε πάρει, άρα 1,5. Τώρα το σφίξουμε, εδώ κόντρα. Μπορεί να χρειαστεί να κρατήσει κόντρα ένα το άλλο και να σφίξει με τα δύο. Έχω και άλλο τέτοιο μας. Δες τώρα πώς θα σφίξει. Θα γυρνάει και εδώ πάνω. Όχι, εντάξει. Εντάξει. Ναι, τώρα γυρνώνουν μαζί. Έχω κόντρα για το πάνω. Φέρε την κόντρα. Κάνουμε το ίδιο και από εδώ. Α, θα βρει και τραπεζάκι. Ναι. Μόνο μην το ξεχάσεις και ξεκινήσεις με αυτό. Κάτι βαράει. Και θα τους κόσουμε και αυτό 1,8. Μπάχε, θέλει κι άλλο. Κανονικά, για να τη σηκώσετε το ύψος, το ρυθμίζεις από κάτω. Δηλαδή, αυτό εδώ βγάζεις το βαξιμάδι εδώ και κουνάς το κάτω. Αλλά εμείς δεν θέλουμε. Εγώ δεν ήθελα μόνο να το σηκώσω, ήθελα να το προφορτήσω κιόλας. Για να γίνει πιο σκληρή ανάρτηση. Ωραία, ξεκινάει να μην τώρα. Τη στάζει γιατί γεμίσει τώρα μέσα υγρά. Τα φτύνει όλα μέσα. Από εκεί όχι τόσο, αν και είναι υγρή, αλλά πρέπει να την πάμε όλοι για. Πέσω, κατέβασε. Κάτω. Έτσι, κάτω. Θα φανεί από αυτό. Αλλά πιστεύω ότι θα έρθει στη θέση του. Δεν ξέρω, εγώ νομίζω από κάτω ήθελα. Και από κάτω είναι για καθαρό τέτοιο. Με το ελαττήριο το ίδιο πράγμα κάνει, απλά όχι τόσο. Δηλαδή από κάτω, να το βάλει ένα πόντο, θα ανέβει ένα πόντο. Ναι. Από το ελαττήριο δεν το προφορτίζει. Τώρα που το ελαττήριο θα είναι σκληρό, δεν θα κάτσει το αμάξι κάτω. Θα δει. Και έτσι σκληραίνει και τι αναρτήσει. Ναι, εγώ νόμιζα ότι εκεί μόνο σκληραίνει. Πόσο να ανέβει. Όχι απλά ανέβηκε, κατσίκι έγινε. Ανέβηκε αρκετά. Είδες. Α, και ήρθε όσο το πίσω. Ναι, τώρα κανονικά θα το κατεβάσουμε αυτό. Τώρα θέλει κατέβασμα. Άλλη φορά. Θα μας τα λένε. Για δες και απ' την άλλη το κατεβάσαμε το ίδιο ή... Ναι, ναι. Ή είναι χειρότερα. Από εδώ καλύτερα είναι ρε φίλε. Από εδώ είναι στο ύψος. Δες εδώ τι διαφορά έχει. Και εδώ... Έχει να κάνει επειδή είναι και κλειμένο λίγο το έδαφος. Μπορεί, αλλά... Γιατί το βλέπω λίγο από εκεί σηκώνει. Έξω να το παρακάναμε από εδώ και δεν το προσέξα. Γιατί έχει διαφορά, φαίνεται. Ναι. Είμαστε λίγο στραβοί. Ξανά πάνω. Πάντως, δες τώρα πόσο άντα μπαίνουν, τα λάστιχα. Ναι. Όχι, εντάξει τώρα, ξέρω εγώ. Αυτό να κάτσει κι άλλο και το κάνουμε κάποια στιγμή. Εδώ θα είσαι, δεν θα σκάσουμε.
Ο Τζόνι έχει κάτσει εδώ σαν καλλιτέχνης και έχει φτιάξει τι έφτιαξε. Καινούργιο πλαξουδάκι για το CLT, για το νέο Για το CLT. σένσορα θερμοκρασίας νερού, γιατί αυτός που έχουμε βάλει που είναι original το Yota 2JZ για κάποιο λόγο δεν συνεργάζεται, κάνει σκουπίδια. Ωραία, οπότε βάλαμε WHP. Ξέρεις γιατί φοβάμαι? Ότι επειδή είναι μονόπινος και γιώνει με το σασί, Ναι, κάνει. το σασί κάνει σκουπιδάκια. Διαβάζει λάθος βέβαια, αλλά εκεί το διορθώνουμε, μπορούμε να το ρυθμίσουμε. Μπορεί από τον εγκέφαλο να τον πεις ότι τόσο είναι θερμοκρασία τώρα, τόσο. Αλλά κάνει σκουπίδια, δηλαδή πάει πάνω κάτω. Έχει θόρυβο και λογικό γιατί μάλλον γύρω περνάει όλο από το σασί μέσα που έχει και άλλα πράγματα που γιώνουν πάνω. Το ρεύμα. Ναι, δεν είναι sensor ground αυτό. Ναι. Είναι όλο το βρώμικο δηλαδή που έχει Ναι. αρώματα. Οπότε βάλαμε ένα Pack. άλλο σένσορα με 2 καλώδια. Ναι. Το οποίο έρχεται η γύρωση μέσα στο. Εκεί που γιώνει ο εγκέφαλος, οπότε δεν θα έχει θόρυβο. Sensor ground, ναι. Ναι. Πλαξουδάκι για την παραβαλβίδα. Ναι. Για τη Mac. Mac Valve, για να δουλέψουμε. Να έχουμε πιέσει και να ελέγχει ο εγκέφαλος. Και τώρα κάνουμε και το data logger που είναι και το Bluetooth. Ωραία. Το πεντάπινο. Okay. Και κοντεύουμε. Λοιπόν, χρειαζόμαστε υποπιέσεις από εκείνη τη μεριά, στην οποία είναι η Mac Valve, δηλαδή το boost control η βαλβίδα. Οπότε έκλειψα από εδώ το ρυθμιστή, γιατί βγάζει 4 αυτό κάτω. Η μία είναι χοντρή, πολύ μεγάλη, πάει εδώ στα φρένα. Η άλλη είναι βουλωμένη και αυτή η εξάρα, δεν ξέρω τι να την κάνω. Έχω να πάρω κανένα adapter από την εξάρα να σπάσω σε πολλές, ώστε να έχει. Ή εβάμε μπροστά. Ναι, ή εδώ να τους πάω να βγάλει μία. Εδώ δεν θα έχει υποπίεση, θα είναι μόνο boost. Ναι, μόνο boost. Ναι. Προς το παρόν κλέβω από εδώ, θα στείλω απέναντι και από εκεί πάλι με σπλιτάκι. Δηλαδή από μία υποπίεση ουσιαστικά τώρα πάρει ρυθμιστής, θα πάρουν Mac, θα πάρουν τα πάντα, αλλά τι να κάνουμε αυτή τη στιγμή. Κάτσε να δω μόνο ποιο είναι το σωστό. Εδώ είμαστε, εντάξει. Οκ, κλείσει τώρα, το πάμε μέχρι εκεί, να κόψουμε και να το φτιάξουμε. Αυτό που μας τρομάζει λίγο, παιδιά, είναι ότι τα σωληνάκια υποπίεσης, τα σιλικόνης αυτά, αναγκαστικά πρέπει να περάσουν από αυτό το χταπόδι που γίνεται χαμός εκεί πέρα και έχουν μόνο μία είσοδο από εκεί πίσω. Και δείτε ότι είναι πολύ κοντά σε όλη την εξάτμιση για να πάνε στην external. Το οποίο σημαίνει πρέπει να βρω προστατευτικά sleeves, να τα περάσω από πάνω αντοχής θερμοκρασίας, μέχρι εδώ τουλάχιστον. Γιατί θα καούν εκείνα σίγουρα. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε βάλει καινούριο σένσορα νερού της Viewmaster. Βάλαμε την παροβαλβίδα, την ακούτε, οκ. Υποπιέσεις συνδέσαμε. Τι άλλο κάναμε? Κάναμε διάφορα. Βάλαμε το data logger για να μπορώ στο κινητό να βλέπω στροφές και τα σχετικά. Τον Ιάν το συνδέσαμε εδώ τώρα για να παίρνει απλά το περιβάλλον έξω και θα το συνδέσουμε μετά εδώ πέρα. Στο καινούριο κολάρο που θα μου κάνει η EVAM, θα τους πω να μου κάνω εδώ μια τρύπα για να μπει ο Ιάτ, θερμοκρασία σε ερχόμενο αέρα δηλαδή, να μην τρυπάω όλα μαρίνα. Το ψυγείο από κάτω είναι ok. Σηκώσαμε το αμάξι που κάνουμε κατσίκι. Εντάξει, καλά πάμε. Θεωρητικά σε λίγο βγαίνουμε. Κάνετε ένα τελευταίο fine tune των sensor του νερού για να είναι ακριβώς. Θα έχουμε και το DEFI να ελέγχουμε βέβαια, αλλά πιστεύω θα δουλέψει σωστά. Είναι σταθερός, δεν κάνει σκουπίδι όπως έκανε ο άλλος, με το μονό καλώδιο, οπότε είμαστε θεωρητικά έτοιμοι για βόλτα. Το ξέρω. Ναι, αφού είναι κλειστή ηλεκτρονικά. Ενώ είναι και καλή, δεν χάνει. Αλλά θα σου σαν έδρα, σιλάρει καλά, δεν έχει θέμα. Ναι, δεν βγάζει, θα έβγαζε από εδώ άμα είχε, θα ρουφούσε από εκεί. Άρα κλείνει καλά η βαλβιδίτσα της. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε έτοιμοι. Με το καλό, θα το σταυρώσεις. Σαν παπάς που είσαι, έτσι θα το σταυρώσεις. Τα ξύρισα. Τα ξύρισα. Μόσο έμεινε. Τι δεν έμεινε. Λοιπόν, μπαίνουμε μέσα και πάμε. Πάμε να βάλω και βενζίνη, γιατί. Διάλεξε. Ναι, στροφές γιατί πήγαν εκεί. Θα το μαζέψεις, δεν το έχει μαζέψει. Ναι. Πήγε το βεντιλατέρ. Ναι, αλλά οι στροφές γιατί πήγαν 1500. Εσύ το έδωσες άλλο χιλιάδες. Βλέπει γκάζι πάντα λίγο γκάζι. Ξαφνικά έγινε όμως. Ναι, είχε αλλάξει η υποπίεση. Παίρνει το κάπι τώρα. Παίρνει το κάπι την υποπίεση του κάπι. Όταν βρεθείς δηλαδή κάπου,
στο γκάζι, κάποια άλλα πραγματάκια. Full γκάζι θα πάμε σε λίγο. Πάω να βάλω βενζίνη γιατί άνοιξε το λαμπάκι τώρα έσβησε. Τα σκαντούρα. Ρυθμίζω! Ρυθμίζω! Πας τώρα, ρυθμίζω! Το χάιδεψα, δεν το πάτησα. 0-2 έτσι. Πήγε 0-2. 0-2 έτσι, Άρα φτάσαμε το να πάρουμε στο προχθές. ναι. Πέρα. Εντάξει, δεν θα ανοίξω τώρα, θα ανοίξουμε εκεί, θα κάνεις τα τέτοια και θα δείξουμε μετά βίντεο. Τώρα μαζεύουμε τα σημάδια. Λοιπόν, ξαπατάω να δούμε απόκριση. Κατευθείαν φεύγει, ωραίος. Γεια σας. Ωραία. Στο φέρω λίγο κι άλλο, αυτό είναι 15. Εντάξει. Λαμπάκι. Όταν ανάβει το λαμπάκι στο Supra πάμε για βενζίνη. Το χαϊδεύω, δεν πατάω full. Το βλέπω. Παιδιά, πατήσαμε γκάζι και μας πήγε Στένοψε. στο 14 μείγμα. Άρα προχθές που το ξεκολλιά... Καλά, ψηλά δεν πήγαινα, μια φορά πάτησα. Αλλά προχθές που κάνανε κάκα Δευτέρες στους κόφτες, με ώρα 14 μειγματάκι ήμασταν. Καταλάβατε γιατί δεν πατάμε δεν κάνει να πατάς με απρογραμμάριστο, γιατί ψηλά δεν ξέρεις τι γίνεται. Δεν είχαμε ενεργή διόρθωση. Τι ωραία. Με target 11.50, 14. Οπότε κάτσε να το δω. Και παντού ήταν, κάθε φορά, σε όλη τη διάρκεια του πατήματος ήταν. Ναι, αφού διόρθωση. Και τι πίεση, και τι πίεση. 0,6 πόσες στροφές, για πες μου. Δεν ξέρω. Μην κοιτάς. Α, θα δούμε η τουρμπίνα τι κάνει. 0,6 πώς το πιασε. Πόσο λες εσύ. 0,6, 4.500. 4.400. Χωρίς να βλέπω στροφές στο αυτή μόνο. Παλιός ρε μάλακα. Ναι, αυτή η τουρμπίνα σπουλάρει πιο αργά. Το FD τώρα έχει 4,5-1 και μισό 6 στις 4. Λόγω intercooler και αυτά. Ναι. Άμα βάλουμε την τουρμπίνα την καινούρια σε αυτό, θα πέσουμε στα ίδια επίπεδα. Ναι. Θα έχουμε μισό μπαρ στις 4 και 4,5 το ένα μπαρ και πάνω που θέλουμε. Θα γίνει η αλλαγή, θα μπει εδώ η τουρμπίνα καινούρια, παιδιά. Η billet. Γιατί το FD με αυτές τις αλλαγές που κάναμε σπουλάρει χαμηλά έτσι κι αλλιώς. Θα δείτε σε λίγο τώρα βγούμε εκεί. Θέλει 30 σχεδόν 25% καύσιμο. 25 καύσιμο δίνει και θέλει κι άλλο. Και ξέρετε, όταν ζητάει καύσιμο σημαίνει ότι βγάζει κι άλογα. More power. Έτσι. More fuel, more power. Άντε να δούμε εδώ κάνε μαγικά του. Πω φίλε, άμα χρειάζεται να τα κάνω εγώ μόνος σιγά σιγά θα με έπαιρνε forever. Δεν γίνεται. Εντάξει. Τι εντάξει. Θέλει learning. Όχι, δεν είναι μόνο το learning του προγράμματος συγκεκριμένου που δεν το ξέρω τον ECU Master, αυτά τα έβρισκα, αλλά το θέμα είναι ότι θα έπρεπε να οδηγάω εγώ να σταματάω, να διορθώνω, αυτό είναι το σκίσιμο. Εσύ ξέρεις τι κάνεις στον αυτόματο, το συζητάμε ας πούμε επειδή έχουμε γνώση και οι δύο και λέμε ότι τόσο μείγμα το θέλουμε εκεί, τόσο το θέλουμε εδώ. Ναι, έκανε fuel card στο ένα μπαρ, άρα λογικά ένα μπαρ ελαττήριο. Ναι, το άφησα να πω, έχουμε ελαττήριο ένα μπαρ. Μόνο μπαρ, ναι. Πριν μπορεί να έκανε γιατί ξέρουμε το ελαττήριο καμία φορά πας και 1.05 ας πούμε κάπως εκεί και μάλλον εκεί στο πικ έκανε. Ναι. Έχω να σταματήσω, ναι. Ναι. Σταματήσω να δώσω μία και ας το πιο κάτω. Θες να δω. Έλα, έχω χώρο τώρα γι' αυτό. Κράτα εδώ, κράτα. Κάτσα να γράφω. Εντάξει. Έλα, πάτα. Πάλι. Πόσο? 1-2. Τι ελαττήριο έχει μηχανική μέσα? 1-2 ρε παιδιά. Καλά όταν σπουλάρει και περνάει το ένα μπαρ. Απλά γίνεται παιδιά το έλα να δεις. Μηχανική προσπαθούμε να δούμε τώρα. Μήπως κάτι με τη Mac δεν συνδέσαμε σωστά. Σωστό είναι η Mac. Εντάξει, παίρνει. Με το που έρχεται πάντως η πίεση έτσι καλημέρα. Έτσι κάνει και το FD. Έτσι κάνει και το FD. Λοτσά. Στο FD έρχεται πιο απότομο βέβαια. Και σε πόσο είχαμε το ένα μπαρ? Αυτό το είπαμε. Ένα μπαρ καθαρό. Ναι. Τώρα, όπως είσαι. Ναι. Ένα μπαρ είναι στις 5.600. 5,5 πολύ ψηλά παιδιά. Ό,τι είχαμε πει. Ναι. Είχα πει 5 εγώ, έλεγα 5-5. Πρόσεξε, μετά τις 5.600 Ναι. η
γωνιά που το παίρνει, το ραμp δηλαδή ανεβαίνει πολύ πιο γρήγορα. Ναι, οκ, εντάξει. Πριν με την Τρίτη, γιατί ήταν και Δευτέρα τώρα εδώ. Ναι. Με την Τρίτη. Με την Τρίτη. Για την Τρίτη έχει φορτίο. Γιατί και στη Δευτέρα και στο FD δεν προλαβαίνει να σπουλάρει. Με την Τρίτη δεν το πήγαινε τόσο ψηλά. Δεν πιάσαμε το Filcat. Οκ. Λοιπόν, διόρθωση τι να διορθώσει, θα ξαναβγούμε να. Έχουμε πρόβλημα τώρα γιατί πάμε ένα-δύο. Τι μηχανική έχει. 93, ναι, έχει μονόμπαρο σκληρό ελευθερία μας. Και μονόμπαρο όμως γιατί, αφού το έχω μηχανική, θα πρέπει να ανοίγει στο ένα κάτι. Ναι, το παρασέρνει εγώ με την βλέπω. Γιατί μετά από το ένα μπαρ αρχίζει το 1-3 και δηλαδή σε 200 στροφές έχει και σε 1-3 μετά. Πάρα πολύ γρήγορα. Σχέση με το προηγούμενο. Εσύ τώρα έχει 0 duty. Εγώ είμαι κλειστός, δεν έχω duty καθόλου. Μηχανικός είσαι τώρα, όλος. Και θα συνδέσαμε σωστά τα τέτοια. Όχι, ναι, Και υποπίεση δώσαμε. Αν βγάλουμε την υποπίεση από το. Τίποτα, δεν. Κάτσε, το δούμε. Γιατί βλέπω ότι σκαρφαλώνει. Κάτσε να φτιάξουμε το τέτοιο. Εντάξει, στάθηκε το αμάξι. Πήγε 89. Ναι. Εκείνο λέει 89. Ναι. Εντάξει, κοντά είμαστε. Εντάξει. Εντάξει, το φέραμε και αυτό, σοή. Δείχνουν το ίδιο ντέφι και τέτοιο. Πήρωσε λίγο το αμάξι, το νιώθω. Ναι. Ναι. Εδώ διάφορα κόλπα. Το βενταλτέρ δουλεύει, Το δυνατό δουλεύει 91. Πέφτει. Έχει πέσει. 90 πέφτει. Έχει πέσει. Ναι, πέφτει, εντάξει. Μόλις σταμάτησα. Είναι ότι πάτησα κιόλας 2 φορές και σταμάτησα κατευθείαν γι' αυτό. Όλα καλά. Θα βάλω λεντάκια εδώ πέρα, δεν μπορώ αυτή η πρασινή λατική βαριό να είναι σαν εκείνο, θα πεις και εκείνο. Σαν πως. Κορνάρουν όλοι, βλέπουν την κολάρα του Supra. Να σου πω κάτι γίνεται με την ρυθμιστή πίεση τώρα. Τι? Στο ίδιο DC, στο ίδιο V μάλλον, στο δηλαδή στεγνώνει. A few moments later. Λοιπόν, εκεί που ξύριζε και δούλευε το αμάξι κανονικά, χωρίς να γίνει κάτι, απάνω σημείο και μετά άρχισε στο full γκάζι, μόλις μπουστάρει, δηλαδή μόλις περνάει τα 0,4-0,5, να κάνει spark blowout. Δηλαδή έτσι το ακούω εγώ στο αυτί μου και έτσι το νιώθω. Σκάει σπίθα, κάνει πρρρρρρ για εξάμιση από πίσω. Κατά τα άλλα δουλεύει κανονικά, παίρνει κανονικά. Ψάχνουμε να δούμε τώρα από τα log τι μπορεί να είναι, πάμε και στον καράζ να κάτσουμε ήσυχα να το μελετήσουμε. Είναι περίεργο γιατί σας λέω ακριβώς έτσι μου θυμίζω ότι το FD μου δεν είχε σπίθα και έκανε spark blowout. Αλλά να έγινε τι, να χάλασαν προψαστές καινούργιοι. Δύσκολα, δεν τους περάσαμε σε dual κάτι. Βρήκαμε ότι δεν έχουμε στο πάτημα, πέφτει 11 τα volt της μπαταρίας για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω τι γίνεται. Το προσπαθούμε τόση ώρα εδώ και ενώ δούλεψε το αμάξι ξύλωσε στην αρχή, έδινε δύναμη για αυτά. Μετά από 4-5 πατήματα ξαφνικά άρχισε να κάνει αυτό το παρπάρισμα και δεν είναι. Δηλαδή δεν ανεβάζει δύναμη μετά. Πώς το αμάξι είναι ψόφιο, σαν να μην τραβάει. 20 minutes later. Εγώ είπα spark blowout το μπουζί. Ναι. Σπασμένο μπουζί. Ναι, αλλά έχει νερό πάνω. Ναι. Από πού το νερό? Μέσα στο θάλαμος. Κάτσε να δούμε τώρα. Έχω Ναι, τον πόροσχο το μαζί. σπασμένο. Αυτό μπορεί να σπάσει και από το νερό. Αν έχει νερό μέσα στις μονοκασίες. Διαλύθηκε, όχι έσπασε απλά. Βγάλε και τα άλλα. Αλλά νερό, μαλάκα, μόνο φλάτζα. Φλάτζα, γιατί είναι τόσο πολύ νερό μέσα στον κύλινδρο? Και τι υδροσυμπίεση, με τη σειρά τα βάζουμε. Θα βάλω εδώ. Μέσα στον κύλινδρο. Όχι, βενζίνη δεν έχει. Βενζίνη έχει νερό. Πού να έχει βενζίνη νερό? Παραφλού πράσινο. Και ο δεύτερος έχει. Ναι, και ο δεύτερος μέσα στο νερό είναι. Άμα έχουν όλοι είναι από τη βενζίνη. Η βενζίνη είναι πράσινο, δεν έχει καθόλου βενζίνη. Και το παραφλού. Διάφανο παραφλού στάζει. Ναι, ρε μαλάκα, τι σε λέω. Όχι, ρε, παραφλού. Φέρ το, τα βάζουμε τη σειρά λίγο. Εξαλληλώθηκε η φλάτζα. Πού τα βάζει? Υδροσυμπίεση μην πάθουν. Υδρολίκος ναι. Κάτσε να το παίξουν μια μίζα τώρα, να μην θα φέρει πάνω. Πού θα πετάει νερά. Πού τα έχεις? Φέρ το λίγο, ρε, φέρ το λίγο. Σε παρακαλώ, να το βάλουμε σειρά, σε παρακαλώ.
Τι να δεις, άνοιξε τα δύο εκείνο. Όλοι κύλινοι, τι σκαδά. Όχι ρε, δεν ανέβασε θερμοκρασίες, ούτε τώρα ανέβασε. Στεγνό. Στεγνό, ναι. Και λίγο άσπρο. Εντάξει, πετάς Ναι, στεγνό. δηλαδή τώρα να δουλέψει, εντάξει. Έφερε λίγο πανί. 3. Ο 1 και ο 2. Τι να μην έχουν σφίξει κεφαλάρι μπροστά. Οι Πολωνοί. Τι κοιτάς. Σαν να είναι απ' έξω. Και αυτό έχει νερό. Ναι. Αυτό είναι το γράσο. Απλά έχει νερό εδώ πέρα, Όχι, έχει βλέπεις. πράσινο εδώ. Αυτό είναι το γράσο το πράσινο που έχει μέσα από τα θέσεις. Το θέμα είναι ότι δούλεψε. Να κάψαμε φλάτζα έτσι από πάτημα. Τι φας. Κάτσε. Τρελάθουμε. Τι, άμα μιζάργο σε πετάει στην τριβάνη. Δεν ξέρω τι ακόμα για φαγητό. Ναι, δεν γαμείται. Ναι, και αυτό στάζει νερό. Τι δεν... Φλατζός είναι, μαλάκα. Όλοι οι κύλινδροι. Το νερό είναι από μέσα, το βλέπεις. Δεν είναι απ' έξω. Ναι, το βλέπω. Δεν είναι ότι έτρεξε από μέσα. Είναι στεγνό απ' έξω, τελείως. Ρε φίλε, δεν εξαλώνεται έτσι η φλάτζα. Τι κοιτάς. Τι. Πιάσου. Τι να πιάσω. Πιάσου που το έχεις πιάσει. Τι, ζεστό είναι. Ναι, την πίεση λέω. Δεν έχει πίεση. Όχι ρε, δεν έχει πίεση, μαλακό είναι. Το πατάς. Το πατάς άνετα. Και καταρχάς έχει προς τα μέσα νερό. Εγώ πιστεύω ότι το μοντέλο ήταν rebuilt. Δεν το πατάς. Δεν το σφίξανε σωστά. Γιατί και αυτά ήταν, αυτές ήταν ξέσφιξες. 1, 2, 3 εδώ στα ψευδοκάπακα. Ήταν... ροπόκλειδο, τι να τη σφίξουμε όπως είναι από πάνω. Έχω ροπόκλειδο. Θα πάρει. Αν θα πατήσεις. Έχει τώρα, μα την εξαήλωση τώρα από τα καυσαέρια. Ναι, να δούμε αν θα πάρει όμως. Τι, Πόσα κιλά θα πάρει, δεν πάρει. γιατί έχεις ελεύθερες... Περίμενε. Τι βλέπεις μας, πράσινα. Ο πρώτος έχει. Νερό. Ναι, ο δεύτερος τίποτα. Τρίτος δεν βλέπω τίποτα. Τέταρτος κάτι βλέπω. Όσο βλέπω. Ο πρώτος εδώ ήταν και αυτά ξεβίδωτα. Σου λέω 1, 2, 3, 4 και έσταζαν λάδια από εκεί και τα σφίξαμε τον Παναγιώτη προχθές. Μέσα στο κίνδυνο σου λέω. Ναι, κατάλαβα, αλλά σου λέω ότι μήπως γενικά μπροστά δεν τον σφίξανε. Και άμα ήταν έχει τόσο πολύ νερό, ρε παιδιά, θα βλέπαμε. Άμα ήταν από φλάτζα. Τόσο καιρό. Μήπως ζεστάθηκε και άνοιξε κι άλλο. Λέω να έχει τόσο νερό μέσα. Δεν δούλευε τώρα, παρπάριζε. Εγώ λέω ότι την πρώτη φορά που πατήθηκε. Το μοτέρ ήταν καινούριο όταν το ανοίξαμε εισαγωγή ήταν ασημένια. Το μοτέρ το κάνανε rebuild. Οκ. Αυτοί. Και δεν το δουλέψανε τελικά. Σπάσαν και τον τέτοιο. Δεν το σφίξανε καλά το καθένα. Και αυτό λέω, δεν σφίξανε σωστά με ροπές το τέτοιο. Για να έχει γεμίσει 3 κιλά. Δεν το σφίξανε. Μπορεί και ξανά να το ξανακάνει. Α, ναι. Αν έχει μπουζόνια. Που μπορεί να έχει μπουζόνια. Δεν ξέρω αν το είδε ο Γιάννης. Και αυτό στάζει νερά. Δεν έχει σφίξει το κεφαλάρι, παιδιά. Δεν μπορεί τόσο πολύ νερό, ρε παιδιά. Παιδιά να κάνει η φλάτζα και να καεί τόσο πολύ και έτσι σε ένα σημείο η φλάτζα όταν είναι σωστά πιεσμένο. Αυτό είναι χαλαρό, δεν έχει σφίξει το κεφαλάρι. Έχουμε άλλο μπουζί. Και αυτό χάλασε. Τον πρώτο, όχι. Τον πρώτο λέω. Και τι θα κάνει, να το σφίξει και να τα βάλει πάνω και να φύγουμε ταξίδι. Ναι, πάμε Αθήνα. Τόσο νερό δεν είναι από φλάτζα. Σε όλου του κυλίνδρους είναι. Από πού είναι, ρε μαλάκα. Όχι, ενώ δεν είναι από καμένη φλάτζα αυτό. Δεν είναι σφιγμένο το κεφαλάρι. Εδώ τώρα δεν θα έπρεπε να σε κάνει υδραυλική συμπίεση να πούμε τόσο νερό. Δεν μου κάνει όμως η φλάτζομα. Για κάποιο λόγο δεν μου κάνει η φλάτζομα. Καλά, καπνό άσπρο δεν πετάει πίσω μέχρι τώρα, αλλά και τι. Κάτι άλλο. Κάτι άλλο πρέπει να γίνει. Παιδιά, πες το... Έχει παραφλού μέσα στους κυλίνδρους. Τι άλλο μπορεί να είναι, από πού άλλο μπορεί να μπει νερό μες στον κυλίνδρο. Την εισαγωγή. Παραφλού πράσινο. Δεν γίνεται.
Από τη φλάτζα είναι. Από την πεταλούδα δεν περνάει τίποτα για να ψύχει την πεταλούδα. Όχι. Αυτό λίγο φορά. Τώρα. Ναι, ρε, στάζουν όλα παραφλού. Αχνίζουν κιόλας. Τι. Καθαρά πάντως το νεράκι. Πλημμένα είναι. Και η κύλινη θα είναι καλοπλημμένη. Για να μπες μέσα, πάτα τερμαγκάζει μια μίζα θέλω. Θα δω τι θα βγάλει πέρα γράφω. Άνοιξε εσύ την... Άνοιξε την λαλούδα εσύ. Θα πω. Τα βαράνα αυτά έχουν άλλη τώρα. Προσέξτε. Αν τα βουζίσουν. Έλα μία πάλι. Να δεις την πίεση πως είναι μίσα, Τέρμα πάλι γκάζει. Πέταξε τίποτα. Δεν σηκώνει. Δεν σηκώνει κάτι από μέσα. Σου λέω με το φακό πως το βλέπω, όσο τα βλέπω τα πιστόνια. Ναι. Τι ζω λίγο. Δες μέσα. Να πω κάτι. Άμα μετρήσει πίεση, αν χάνει από τη φλάτζα, είναι στιγμές, θα φανεί. Α, το δεύτερο είναι στεγνό. Το τρίτο είναι στεγνό. Το τέταρτο είναι στεγνό. Ο τέταρτος είναι, ο πέμπτος είναι λίγο βρεγμένος, ο έκτος είναι λίγο βρεγμένος και ο πρώτος είναι πολύ βρεγμένος. Έχεις άλλα μπουζί. Ένα μπουζί θα βρούμε τώρα. Αναλόγως τι είναι, μπορώ να βάλω και από το 20.000. Μπορώ να βάλω από αυτό. Δεν φορά ίδια. Ο παππούς του. Έχεις βάλει ίδια μύδια, συγκεκριμένα. Εντάξει, τώρα για να γίνει δουλειά. Ναι, εντάξει, πάμε. Για να δουλέψει. Εγώ είμαι τους νόμιζα να μετρήσει πίεση. Ναι, μπορώ να μετρήσω πίεση. Φέρτο, όπως είμαστε έτοιμοι στην πίεση. Δεν άκουσα. Έτοιμο. Έχει σπάσει το πρώτο μπουζί. Έχει σπάσει και το πρώτο μπουζί. Ναι, γιατί έμπαινε νερό και αυτό ζεσθενόταν, το νερό το έψυχε και έσπασε. Κράου έκανε. Το πρώτο. Και όλοι οι κύλινδροι έχουν πράσινο νερό. Και σου λέω, εγώ ξέρεις, συνήθως λέω πράγματα που μπορεί να βγουν συνήθως μετά. Το μυαλό μου πάει γιατί δεν μπορεί όλοι οι κύλινδροι. Δηλαδή, η φλάτζα, άμα καεί, ένας κύλινδρος παίρνει νερό. Άμα καεί πάρα πολύ. Εμείς επίσης αυτό δεν μπορούμε να την κάψαμε γιατί δεν ανεβάσαμε θερμοκρασίες. Δεν σφίξαν το κεφαλάρι. Δεν σφίξαν το κεφαλάρι. Το μοτέρ παίζει να είναι καινούριο. Να ήθελε και στρώσιμο. Καλά, θα μου πει τώρα και 2-3 πατήματα κάναμε κατευθείαν. Εντάξει, δεν κάναμε και κάτι. Έκανε και κάποια χιλιόμετρα τώρα που πάνω κάτω. Αλλά... καλά, πόσες φορές δούλεψε ρελαντή, πόσες φορές τέλος πάντων τώρα. Αλλά παίζει να είναι καινούριο για να θέλει στρώσιμο. Και να μην το ξέραμε και να μην έθελε και σφίξιμο ξανά η φλάτζα. Λοιπόν, θα μιζάρουμε για να δούμε τώρα συμπίεση. Έλα, μπε και μίζαρε. Γκάζι full. Τα είδαμε, δεν έχουν τίποτα. Λάδι είναι. Δεν έχουν αφρό ή κάτι που να βλέπω. Άντε κεφαλάρι έξω τώρα. Τέρμα του γκάζει. Ζαλίστηκα τώρα. Ναι, καλά πήγε αυτό. Πάτα. Μόνο. Συμπίεση έχει. 180 στο Έλα μία πάλι, έλα μία πάλι. 190 έχει συμπίεση. Στον πρώτο. Δεν είναι φλάτζα. Πώς δεν είναι φλάτζα και τα νερά που βγήκανε, ρε. Θα τρελαθούμε. Δεν μου κάνει, δεν ξέρω, κάτι μου λέει ότι δεν είναι φλάτζα αυτό. Δεν ξέρω ποιος το λέει εσένα. Λοιπόν, κλείνουμε πάνω να βγάλουμε άκρη. Αλλά από τη μία χαίρομαι γιατί έχουμε καινούριο μοτέρ, από την άλλη δεν χαίρομαι γιατί μάλλον το φλατζάραμε. Τέλος πάντων. Μαλάκα, με κεφαλή έξω θέλει αυτό. Αυτό, άκου λίγο. Αν δεν ήταν σφιγμένα σωστά, με το που βάλαμε boost, γιατί με το που ανεβάσαμε 1, 2, 1, 3, σηκώθηκε το κεφαλάρι. Δεν ήταν σφιγμένο. Μαζί σου, δεν σου λέω όχι. Ναι, σκέφτομαι εγώ τώρα. Και είναι λογικότατο. Δεν το έχουν ξαναπατήσει εγώ σου λέω. Φοράει μελές στο μοτέρ ή περμανίτη, τι φοράει. Φλάτζα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, να πάρω τηλέφωνο στους Πολωνούς, ξέρω εγώ. Εδώ νομίζω ότι έχει 150.000 χιλιόμετρα το μοτέρ και είναι καινούριο. Ποιος ξέρει ότι φοράει. Αλλά δεν είναι το θέμα αυτό. Σου λέω, άμα τα σφίξανε, με το που έκανε boost, σήκωσε τη φλάτζα και μπήκαν νερά μέσα. Ναι, κανονικά. Ναι. Μα πράσινο, διάφανο, υγρό στάζουν τα μπουζί. Τα βγάζει και στάζουν. Δυναμόκλειδο έχουμε εδώ πέρα. Δυναμόκλειδο, έχουμε, ναι, είπα. Ωραία, πόσα νιούτον είναι. Πώς είναι το δυναμόκλειδό μας επάνω. Το σπέκ του σφιξίματος. Πόσα είναι το σπέκ για το 2JZ, έχεις ιδέα. Νομίζω καμιά 6 κιλά θέλει. Θα μου θες το δω και θα σε πω. Καλά, δες το και πες μου, άντε, φιλιά. Τέρμα, γκάζ πάμε.
Αυτός. 200 λέει, 190. Ναι, 190. Σε καλό Εντάξει, το DX Base δεν έπαθε ζημιά στο πιστόνι τουλάχιστον. Και ότι τώρα που έχει καθίσει και είναι κρύο, πατάει το κεφαλάρι και δεν χάνει συμπίεση. Τι κοιτάς? Στάζει νερά. Ναι. Ναι, έχουν κύλινο νερό μέσα, εντάξει. Σημασία ότι δεν έβγαλε και πάρα πολύ. Δηλαδή θα μου πεις έστα στο μπουζί τώρα, αλλά θέλω να σου πω δεν έβγαλε τώρα που το μιζάραμε να μου κάνει υδραυλική. Αλλά παιδιά, εκεί πάει το μυαλό μου. Αν είναι έτσι, ίσως άμα τη σφίξουμε τη φλάτζα. Έλα. Τέρμα γκάζι. Δείξε στο. Τέρμα γκάζι αυτό δεν είναι. Τέρμα γκάζι. Τράβα την πεταλούδα. Εντάξει, τι γίνεται. Αυτό. Και επίσης όλα είναι στο ίδιο, έτσι. Δηλαδή μέχρι στιγμής. Δεν μου κάνει η φλάτζα. Καλά, σου κάνει. Δεν είπα ότι έχει ξαϊλωθεί η φλάτζα, γι' αυτό δεν χάνει συμπίεση. Έχουν ανοίξει και μόλις ζεστάθηκε και αναβάσω την πέταξε και έσταξε νερό μέσα. Σηκώνω κεφαλάρι, εντάξει, την πίεση εγώ σου λέω. Μας το έκανε ουσιαστικά στο 1-2. Ναι. Δεν μας το έκανε στο. Και μετά το βαρπάρισμα είναι όπως σου είπα γιατί δεν είχαμε σπίθια, γιατί βραχυκλώσαν 2-3, γιατί το άλλο έσπασε. Λογικό. Κατευθείαν το κατάλαβα. Από το FD έχω φάει. Στο FD τα καταλαβαίνω όλα γιατί είναι 2 οι ρότορες. Αν γίνει κάτι στον ένα, ακόμα και το μπουζί, άμα δεν νιώθει καλά σήμερα, έχει πυρετό, ας πούμε, θα το νιώσεις. Γιατί στο ρελαντί, στο εξακύλινδρο, 2 να μην δουλεύουν. Σε εκείνο βγάλαμε 2 μπουζί και δούλευε. Χαμπάρι δεν πήραμε. Και λέω μαλάκα, δεν είναι συνδεμένο. Έλα, τερμαγκάζι, πάμε. Μόνο σε εμάς αυτά είναι. Ίδια, δεν έτσι. Ναι. Και είναι και όλα ίδια. Ήταν ίδια και πριν, απλά θυμάστε που κάποιοι λέγατε ότι δεν έχει συμπίεση γιατί έβγαζε κάτι 140, 150, 130, τι έβγαζε εκεί. Αυτό είναι πολύ μετά. Ναι, δεν είχε δουλέψει, καθόταν πόσο καιρό. Με το που πήγανε λάδια, καθίσανε και όλα αυτά. Και είναι και ζεστό τώρα. Και ζεστό κιόλας. Ζεματάει. Γιατί τότε είχα μετρήσει παγωμένο και έβγαζε 140-130. Ναι, και 120. Ζεστό και 190. Ναι. Άρα κρύο είναι 200. Όχι, έχει 150.000 χιλιόμετρα. Καλά. Όχι, είναι καινούριο το μοτέρ. Είναι καινούριο. Κάποιος το έκανε rebuild αυτό. Ναι, μα άκου. Δεν μπορεί να βγάλει μια εισαγωγή από ένα Max που υποτίθεται ότι έκανε χιλιόμετρα και να είναι μέσα. Όχι τη κεφαλή η αυλή. Ναι. Όλο ασημένει. Τέρμα γκάζι, πάμε. Έλα, πάμε. Και εκεί καλά είμαστε. Ωραία. Το μόνο θετικό είναι ότι έχουμε ωραίο τίτλο για το βίντεο. Φωτογραφία το Master εδώ με το συμπιεσόμετρο. Τίτλος ανεβάσαμε ένα 3 και φλατζάραμε. Όχι, φλατζάραμε. Μας σηκώθηκε το καπάκι. Μας σηκώθηκε και μας σηκώθηκε. Και θα νομίζω ότι πήγαμε Μαξί μαλάκα. Μόλις πουλάρει. Σούζα. Πώς είναι το FD, ίδια πράγματα. Ναι. Αλλά είναι. Είδα το ρούχο του κανάτσιου που το. Αλλά είναι. Φίλε, δες τι καψέργα στον μπουρδέλο το άλλο, έτσι. Περισσότερο από αυτό. Και το άλλο πουλάρει στις 4 και αυτό πιέσει 500 βες πάνω. Έλα. Ίδια όλα. Ναι. Α, ο τελευταίος είναι αυτός. Ναι. Εντάξει, το καλό είναι ότι δεν πάθαμε κάποια ζημιά και δεν έσπασε κανένα λατήριο και είναι όλα καλά. Αν μου βρίσκει γιατί έχουμε νερό μες στον κύλινδρο, κερδίζεις ματσούνι. Κερδίζεις βασιλικές 2 κάσεις από μένα. 2 κάσες. Και πρέπει να βγάλουμε στο κάπακα για να σφίξουμε. Εντάξει. Λεπτό θα σφίξουμε δεν είναι. Ωραία. Φέρτε. Ευτυχώς σου λέω τα καλώδια έχουν νούμερα πάνω, οπότε μπορούμε να τα βάλουμε εύκολα. Μετά, λοιπόν, βγάζουμε στο κάπακα και σφίγγουμε από πάνω εκεί. Όλες είναι εμφανίσιμες κάτω από τα κέντρα, δεν χρειάζεται να βγουν κεντροφόρ για να σφίξει κάτι. Νομίζω, ρωτάω. Θα το δούμε. Α, τέλεια, ρε. Ένας τρόπος να μάθουμε, Άλεξ. Συνήθως έχουν σε κάποια σημεία. Δεν κρύβω κεντροφόρο, λες. Ναι. Εδώ δεν βλέπω νερό, λάδι. Θα το λερώσουμε κιόλας. Τώρα δεν πρόλαβε. Πόσο δεν πρόλαβε για να το ασπρίσει. Θα σου δώσω το σκούφο που της πέφτει. Αυτό μου το δώσαν οι Πολωνοί, έκλεινε την τουρμπίνα μπροστά. Είναι ένα σκουφάκι από μωρό. Τώρα θα κλείσει Τώρα θα κλείσει τα. Πέμπτο το έκτο. Έλα. Λοιπόν. Άρχισε το φως. Τελείωσε. Όχι. Δεν βρίσκω το κουμπί του. Ναι.
Τα καλώδια τώρα. Σήκωσε τα λίγο, ναι. Να περάσω από το stop, ναι. Και εκεί έχει stop. Εκεί λίγο το stop, ναι. Εμείς βασικά περιμένουμε να πάμε να χάμε. Είναι λίγο ζεστό. Το μυαλό του Τσινού στο φαέ είναι εδώ. Έχουμε ανατινάξει 2 JZ και αυτός είναι. Υποτίθεται ότι θα πηγαίνουμε να πάμε πριν 2 ώρες. 3. Ναι, όχι 13. Λοιπόν. Γιατί έχουμε και έναν Ας το. άνθρωπο που το δουλεύει πάνω εδώ πέρα. Αλλά αυτός είναι χειρότερο, δεν πάει για φαγητό. Πρέπει να το τελειώσει και μετά. Μέσα πώς το βλέπεις. Νερά δεν βλέπω. Λάδια δεν είναι αυτά. Λαδότσια. Ναι. Κλείσε εδώ, άρα δουλειά έχουμε. Θα σας φίξει μία μόνο να δεις αν θα πάρει. Ναι. Φέρε. Ναι. Οι βίδες είναι παιδιά ακριβώς κάτω το κεντροφόρο, οπότε πρέπει να βγει ο κεντροφόρος. Οπότε, αν βγει ο κεντροφόρος, πρέπει να βρει μπροστά γρανάζι, χρονισμός πρώτα, όλα αυτά μπροστά έξω. Τέλεια. Τέλεια. Στο δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι αυτή τη στιγμή. Βρήκαμε εδώ κάποια παλιά από το 7 MGT για να βάλουμε ένα μπροστά σε αυτό που είχε σπάσει, που είχε ανατιναχθεί. Σε αυτό. Και να δούμε τι φάση. Να φυσήξω όλες μέσα στο θάλαμο με αέρα για να φύγει το νερό. Θεωρητικά ναι. Παίρνω το τρακαντέλι να το ρωτήσω αν έχει καμιά ιδέα τι μπορεί να είναι. Σάββατο βράδυ και να μην απαντήσει. Αν δεν χρειάζεται να βγουν κεντροφόροι θα ήμουν χάπι. Θα τις φύγαμε από πάνω. Θα τις φύγαμε από πάνω τις βίδες και όλα θα ήταν καλά. Τώρα που πρέπει να βγουν κεντροφόροι, πρέπει να βγει ο ημάτος χρονισμό μπροστά. Άρα ό,τι είχαμε κάνει, αν θυμάστε, μπροστά όλο έξω. Και μετά πάνω να σφίξουμε βίδες. Το οποίο είναι το λιγότερο χρονοβόρο, να μην πω κάποια άλλη λέξη. Τέλος πάντων, σημασία ότι δεν έπαθε ζημιά, σημασία ότι το είδα πως τραβάει όταν δουλεύει καλά. Αχ. Τώρα θα βάλουμε ένα μπουζί μπροστά και να το βγάλουμε λίγο έξω, όχι να το λιώσουμε. Έστω λίγο εκεί στις 4-4.30 να πάω, να δω αν θα σταματήσει το παρπάρισμα. Αν έχει σταματήσει το παρπάρισμα. Αν σταμάτησε, μένει ήταν από αυτό ξεκάθαρα, από τα νερά και από τα βραχυκλώνα τα μπουζί, από τα νερά. Εδώ. Έλα. Εγώ βλέπω ότι και εδώ Ναι, εκεί σου έχει λάδια. Τα οποία είναι κάτω το κεφαλάρι. Μήπως έχει σηκωθεί όλο το κεφαλάρι και απ' έξω βγαίνουν λάδια, γιατί απ' έξω έχει του αυλούς του λαδιού και μέσα που είναι του νερού πάει στον κύλινδρο. Δεν αποκλείεται τίποτα αυτή τη στιγμή. Γιατί βλέπω εδώ υγρασία από λάδια. Λάδια. Εξεπισάει λες. Ναι, ξεφυσάει όλο το κεφαλάρι γύρω-γύρω. Και αυτές τις υγρασίες τις είχε και από προχθές. Τις πρώτες βόλτες. Ναι, πριν, εντάξει, από τότε που τρακατέλεις και αυτά, λίγο το. Και στην τουρμπίνα το βλέπεις τι έχει χτίσει. Ναι, τσίλησε, παιδιά. Αυτό ήταν ψηφτοκάπακο βέβαια. Γιατί ήταν ψηφτοκάπακο. Το δύο. Μπα, δεν βγάζει να θυμιάσει το τσέκο. Βάση έχεις μέσα πάνω το κούπρο. Ναι, μπρο, βάλτε έτσι, ξέρω εγώ. Όπως περνάει τώρα. Ναι, όπως. Και ξέρεις, σου φύγει από το μυαλό ότι δεν έχει πάθει κάτι άλλο και ότι δουλεύει καλά τώρα. Αυτό θέλω. Ναι, αυτό θα κάνουμε και μετά το παρκάρω εδώ και θα δούμε πώς θα προχωρήσω, που θα είναι μάλλον. Πού να δει, να το σου. Ξεχάσαμε κάτι άλλο. Άστο, εκεί θα πάθει τίποτα. Για λίγο τώρα. Όχι, δεν έχουμε πει κάτι έτσι. Θα είδα χθες εγώ. Λάδι, διάφανο βλέπω. Καθαρό λάδι. Ούτε καν μαύρες. Φουλ. Ναι, το ξέρω, αφού βάλαμε το δίσκο, τσεκάρω δύο φορές. Τάπα. Πάρε, σκουπί σου, κλείνω και φεύγουμε. Καπάκι εκεί πάνω τι είναι. Βάλε πρώτα πιστό για να δούμε τι είμαστε. Τώρα. Λοιπόν. Βγαίνουμε για βόλτα. Δεν θα πάρω κάμερα μαζί γιατί είμαστε λίγο αγχωμένοι. Θα γυρίσω σε λίγο και θα σας πω αν δουλεύει καλά. Πάντως φαίνεται να δουλεύει βελούδο τώρα. Πήρε κατευθείαν με μισή μυζιά, δουλεύει. Εντάξει. 20 minutes later. Έπρεπε να την πάρω την κάμερα τελικά μαζί. Σούζα έκανε το αμάξι. Λοιπόν, το αμάξι δουλεύει άψογα, ξεσκίζει. Ανέβασε 1-2 πάλι. Δεν πρόλαβα. Με τον πάτσα μπαμπ 1-2. Και αυτό, και γυρίσαμε. Ό,τι όπως δούλευε στην αρχή. Απλά τώρα καλύτερα γιατί έχει μείγμα σωστό τώρα. Πριν ήταν στεγνό.
Το οποίο, δηλαδή, το αμάξι έτσι πως το είδα, στις 4,5 έχει μισό μπαρ. Ένα μπαρ πρέπει να έχει στις 5. Ναι. Δεν είναι άσχημα, είναι όπως το FD πριν το porting. Με την τουρμπίνα την άλλη θα πέσουμε σαν το FD θα είμαστε. Θα είμαστε μισό μπαρ στις 4 θα έχω. Οπότε είναι καλά. Πιστεύω το αμάξι 500 τα φτάνει στο 1-2-1-3 χαλαρά. Σόπα ρε. Σε φώναξε. Μπήκα με το Supra μέσα και τον άκουσα και χέστηκε πάνω του. Μπήκα με την εξάτμιση και άρχισε να βαράει. Τόσο χεσμεντένη είναι η μπέμπα σου. Πόσο βαράει? Τώρα μόλις μπήκα τώρα. Το έχω σε κάμερα, μας πάνε πολλά συχνάδες. Ναι, αυτά είναι στο κάπακο, επειδή το βγάλα. Αυτό το βγάλα. Δεν το βγάλα αυτό. Ξαναέφτιασε λάδι και κάτω έφτιασε λάδι. Ναι. Τόσο τα γλύφια από πάνω. Η τάπα εκείνη που είχε στη μέση του νερού. Ναι, είναι στεγνή η τάπα όμως. Ναι, δεν μήπως φύγει. Την είδες να μας φύγει. Μήπως είναι χαλαρή. Τι είναι εδώ. Είναι σαλάνι, μεγάλο. Πώς, από πού έχει νερό εκεί πέρα ρε μαλάκες, με τρελάνετε? Δεν έχει νερό πουθενά. Και γιατί δεν έχει απ' έξω? Όπου αυτό κάνει τη δουλίτσα του παιδιά, τα λεφτά το βγάζει. Στεγνό. Ναι, δεν είναι στενό, αχνίζει. Αχνίζει το σπήρωμα όμως. Πάρει ένα τηλέφωνο μας. Ναι, το σπήρωμα είναι μουσχημα όμως. Ναι. Άρα μπαίνουν από πάνω λες. Κάπου ρε φίλε τα φτύνει μέσα. Κάτσε να Το καπάκι αυτό πάει στο νερό μέσα στο τέτοιο νερού. Η τάπα, ναι. Μήπως η τάπα στην πίεση φτύνει νερά. Πρεσάρουμε πότε τα νερά. Να περσάω τα νερά για να δω που πετάει εδώ πάνω, πετάει αυτή. Αν τα πετάει, σημαίνει ότι τα πρεσάρουμε τα νερά ρε φίλε. Δημιουργούμε πίεση εμείς. Έτσι και όσο έχει το κύκλωμα πίεση. Ναι. Θα σου πω κάτι άλλο. Έχει καθόλου νερό εκεί μέσα? Εμένα ξέρεις τι άλλο. Άδειο είναι, άδειο. Να πω θα γέμιζε. Τίποτα δεν έχει. Εντάξει, λίγο κάτω. Δεν βράζει, δεν φτύνει, δεν κάνει. Έχει δίκτυο από αριστερά. Τι είναι η τάπα, σφίξ την άλλη λίγο, δοκίμασα να τη σφίξει. Τι δεν σφίξου, έχεις άλλα μεγάλο. Δεν έχουμε, θα μου πεις, ναι, είναι σαν το πίσω ότι. Πού είσαι θείο Μίτσο? Ωχ, φλατζάρισε. Δεν πειράζει. Σπάσαμε το δύο. Ναι, 5 κιλίους βγάλαμε όλοι μέσα στο νερό. Τι λέει? Ευκαιρία. Θα βάλεις και κάνα κεντροφόρο της προκοπής. Με μέση ευχές ήρθε. Μέσα στους χοντρούς ήρθα, όχι μέσα σε πάω που θέλω. Εσύ λέει τι είσαι, μοντελάκι? Ναι, να κάνω καύσεις. Λοιπόν, άστο πάμε να πεθάνουν όλοι και το μελετάμε εκεί πέρα, το σκεφτόμαστε. Ξερχόμαστε να μας πουλάμε. Ναι, θα έρθουμε να δούμε τι θα. 2 hours later. Έχει πάει. Ποιο είναι? Λοιπόν, έχει πάει 11. Και τι καταφέραμε να κάνουμε? Πήραμε το 2GZ και το τεινάξαμε τα μπρίκια. Και το καραγούσταρα στην. Αλήθεια σου λέω, το καραγούσταρα μάγκες. 1-3, δουλεύει. Δουλεύει, ξυλώνει, πάει τον κόλο, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Θυμίζει το FD, παρόλο που είναι περισσότερα κιλά, άρα είναι σίγουρα πάνω από 500 στο 1-3. Σπουλάρει λίγο ψηλά, αλλά αυτό θα διορθωθεί. Δυστυχώς δεν σκεφτήκαμε ότι πάμε να βγάλουμε πολλά άλογα και ότι μάλλον η Κινέζα ο Κινέζος θα βγάζει για πλάκα άλογα και ότι δεν θα έφτανε το μαμά σφίξιμο με μαμά βίδες στην κεφαλή. Το πρόγραμμα λέει, τώρα μιλήσαμε με τον Παναγιώτη και τον Τρακατέλη, θα δοκιμάσουμε, θα βγάλουμε πάλι το χρόνισμα εδώ μπροστά ότι είχαμε κάνει την άλλη φορά. Θα βγάλουμε τα ψευτοκάπακα, θα βγάλουμε τους εκεντροφόρους και θα σφίξουμε τις μαμά, θα πάρουμε ARP βίδες, χωρίς να αλλάξουμε φλάτζα. Θα σφίξουμε μία, θα βγάζουμε μία, θα βάζουμε μία, ARP, τόρκ περισσότερο. Πρώτη κίνηση και βλέπουμε. Τα ξαναβάζουμε πάνω και δοκιμάζουμε πάλι ένα 3, ένα 35. Μια δοκιμή. Αν αντέξει και δεν ξεφυσάει, συνεχίζουμε. Είμαστε ok. Αν δεν, θα χρειαστεί βγάλσιμο κεφαλή, ενισχυμένη φλάτζα. Εμελές, ναι. Ναι, εμελές. Τις βίδες τις έχω πάρει ήδη. Θα τις δοκιμάσουμε δηλαδή. Ξέρουμε τουλάχιστον ότι όλα τα υπόλοιπα είναι άψογα στα μάξι, δουλεύουν. Βγήκε έξω, πήγαινε τρένο, πήγαινε ευθεία, πατούσε σαν τρελό, δεν σπίνιαρε καν. Αυτό πάλι περίεργο αυτό που δεν σπίνιαρε, λόγω βάρους, ενώ έχω μικρότερα λάστιχα πίσω από το FD, πιο στενά. Ίδια βέβαια, αυτό πατούσε. Δεν ξέρω τι παίζει. Όχι, ήταν απόλαυση το μάξι, ήταν απόλαυση. Εγώ το γούσταρα, σπουλάρει πολύ ωραία. Πρέπει να κάνουμε το FD μια βόλτα όμως κάποια στιγμή. Πώς θα γίνει? Πρέπει. Πάμε την καταδευθυρία εδώ πέρα. Οπότε κλείνουμε για σήμερα. Με τον Ιάντα να τον αφήσω έτσι εδώ. Δεν μαγιά, θα μετράει. Πρέπει να μπει στο κολάρο μπροστά. Αυτά.
Ήρθαμε, βαίνει τη Βίση. Είδες. Αλλά τι να ξέρεις. Σε πειράζω. Όλα καλά. Κοίταξτε, μπήκε και ο Παναγιώτης, γιατί πήρα τον Παναγιώτη τηλέφωνο, είδατε τα έπαιξε μετά, με παίρνει τηλέφωνο, τι έγινε και αυτά. Μπήκε στα φόρουμ, στα 2JZ. 1-3 είναι το όριο. Τι και πολλά, ναι. Πάνω από ένα λέει. Βασικά δεν είναι μόνο την πίεση που θα παίξει, είναι τη τουρμπίνα. Αν έχει μεγάλο turbo, λέει, μόλις περάσει το ένα μπαρ, ξεφυσάει η κεφαλή. Δεν αντέχουν μαμαβίδες. Φανταστείτε ότι οι κύλινδροι αυτοί από την πίεση που δημιουργούν μέσα πετάνε την κεφαλή. Βγάζουν το καπάκι όλο αυτό του μοτέρ, το σηκώνουν. Οι μαμαβίδες που πιάνουν το καπάκι δεν φτάνουν να το κρατήσουν. Και ποιος. Ναι, στοκ μοτέρ ήταν τώρα. Αντέχουν όλα τα σίδερα, δηλαδή δεν είναι κάτι επαθίδατε. Έγινε τι έγινε, πήρε νερό και δεν έπαθε τίποτα. Και συμπίεση στο Θεό. Ναι, ξαναπήρε. Αλλά ξαναπήρε και δουλεύει καλά. Πατήσαμε ξανά. Αλλά. Οι βίδες είναι ένα δύνατο σημείο. Όπως και στο 7MGT λένε πάνω από 400 πρέπει να βάλεις ARP βίδες. Εγώ έχω πάρει ARP βίδες για εκείνο. Δεν τις έβαλα ακόμα. Τώρα που θα ετοιμάζω κάτι για να περάσω το 400 πρέπει και εκεί να βάλω βίδες. Απλά εκεί επειδή δεν έχει πειραχτεί, θα τα βγάλω μία-μία, δεν τις βάλω. Πριν. Δεν ξέρω αν έχει περμανίτη, δεν ξέρω τι έχει μελέτη. Θα δούμε. Μία-μία μα βγάζει, δεν νομίζω ότι θα δημιουργήσει θέμα. Εντάξει. Δες το και εκείνο μάλλον γιατί ωραίο που είναι. Κοίτα. Είναι κοίτα. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Μαζεύουμε τα τσιμπράγκαλα. Σε ευχαριστώ, Τζόνι. Πέρασα πολύ καλά. Και ξέρω ότι δουλεύει. Ναι. Θα μου βάλεις ένα lunch τώρα. Θα μου βάλεις 4.000 χαλαρά που δεν έχεις πουλάρει. Απλά φλογίδια. Γιατί λέω να πάω σε ένα meet-up αύριο. Δεν θα πάμε γκάζια, χαλαρά. Ερμαξί, αν είχαμε και καλό ελαττήριο μέσα, γιατί το ελαττήριο που έχει μέσα, παιδιά, είναι 1-3 και. 1-3 μηχανική. Ναι, ήταν το άλλο Supra που φορούσε αυτή την εξάρτηση με αυτό το ελαττήριο και μια τουρμπίνα λίγο πιο μικρή. Δήλωνε με αυτό το ελαττήριο μηχανική, δεν είχε boost controller, 550 άλλο προς 600. Βγήκε στο power του Νίκου το αμάξι. Οπότε θεωρητικά με αυτή που πήγε πιο μεγάλη. Πάμε αλλού. Φτάναμε τα 600 τώρα, γι' αυτό την άχθηκε το κεφαλάρι. Σας λέω, το αμάξι τραβούσε τρένο και δεν ήμουν στα κιλά του FD που πηγαίνω μόνος. Ήμασταν οι δυο μας. Συν ένα αμάξι που αντί για 1330 ζυγίσει 1580. Γεμάτο. Ναι, και συν δύο γουρούνια εμάς. Και φρεναριστό έτσι. Και φρεναριστό, ναι, με το φρένο. Και τράβηξε, άντε γεια. Όχι, είχε πολύ δύναμη. Το θηρίο, δηλαδή κατάλαβα ότι είχε. Και δούλευε και παντού βελούδο. Όχι, είμαι happy. Δεν γαμιέται, την άξαμε μια κεφαλή. Εντάξει, θα φτιάξει, δεν είναι κάτι. Έχουμε φτιάξει τόσα και τόσα. Ναι, ρε φίλε, μα εγώ χαίρομαι γιατί θα έχω να πω. Εγώ 2JZ το πήρα στόκ, το έβαλα 1-3 με Κινέζο και το τίναξε κεφαλή. Τη φαντάζομαι στο μυαλό μέσα να κάνει κεφαλή έτσι να φεύγουν. Να γυρνάει ένα κράκ έτσι. Και όλοι κύλινοι νερό. Μαξί αυτό διάβασε ο Πάνος μέσα στα φόρουμ. Όλοι λέγανε water coolant in all cylinders. Μόλις λέει το ανεβάσεις με μεγάλη τουρμπίνα boost, αν είχαμε κάνει τουρμπινάκι τώρα, ή ακόμα και αυτή να τη δούλευα 0,9, δεν θα είχαμε θέμα. Θα ζούσε. Ναι, απλά δεν έχουμε ελαττήριο τώρα. Εντάξει, θα αλλάξω εγώ το ελαττήριο, θα ψάξω να την αλλάξω, να μπορέσω να βάλω κάποιο πιο μικρό, να έχουμε και μικρή πίεση 0,9 και μεγάλη 1,3-1,4. Αλλά τι να κάνουμε, πέθαμε σε Κινέζο γουρούνι. Κοίτα, εντάξει, δουλεύει παντός. Όχι, δουλεύει, τι. Είναι στεγνό μέσα. Ναι, τώρα θα αλλάξω ένα μπουζί πάλι, γιατί το μπροστά βάλαμε από 7MGT. Και δεν θα σπουλάρω, θα πηγαίνω ταξιδάκι. Συνεχίζουμε. Μέχρι να κάνουμε τι να κάνουμε. Αλλά θέλω λάνς, να βάλω σήμερα λάνς για να βαρέσω αύριο. Άντε, σου βάλω λάνς. Yes! The next day. Πού είναι το μωρό μου, πού το πήγατε? Πίσω λέει. Σου το πήραμε. Αφού χάλασε λέει, το βάλαμε πίσω στην αποθήκη. Διεκδικώ την επιμέλεια, ξέρεις. Να πούμε λίγο στα παιδιά τι έγινε χθες ακριβώς. Ναι, ξέρω ότι μπήκατε δύο χοντροί μέσα, το χαλάσετε ρε. Το βάρος θα ρίξει το καπάκι. Λοιπόν, τι ακριβώς έγινε να καταλάβουν. Ανεβάσαμε 1-3, όχι επειδή θέλαμε. Το πρόγραμμα δεν έλεγε θα πάμε 1-3. Το πρόγραμμα έλεγε θα πάμε ένα μπαρ, μικρή πίεση 0,9 και θα βλέπουμε μετά που θα πάμε μεγάλη. Το θέμα είναι το ελαττήριο που έχει μέσα είναι 1-3 τουλάχιστον, μπορεί να είναι και πάνω. Και όντως ρώτησε τον προηγούμενο διοκτήτη της εξάρτησης γιατί την πήρα μεταχειρισμένη. Μου λέει: εγώ ένα ελαττήριο, εγώ και ήμουν 550-600 άλογα. Οπότε σίγουρα είναι πάνω από 1-3, μπορεί να είναι και 1-3. Εμείς σιγά σιγά ανεβάζαμε 0,8, 0,9, προσπαθούσαμε να δούμε και δεν πήγαινε κατευθείαν 1-3 αυτό. Μόλις κάναμε 3-4 πατήματα στο 1-3, έσκασε το κεφάλι. Γιατί το ψάξαμε λίγο με τον Παναγιώτη, μιλήσαμε και με συγκεκριμένα άτομα που φτιάχνουν 2JZ, Έλληνες και ξένους. Ναι, λοιπόν, και το πρόβλημα είναι ότι οι μαμά βίδες. Στα μαμά Torx Specs. Στα μαμά Torx, δηλαδή στο μαμά νούμερο που λέει το Toyota που είναι 3,5 κιλά, δηλαδή τίποτα. Ναι. Με το που περάσει το ένα μπαρ, σηκώνονται. Μια λύση είναι που κάνουν όλοι, τις μαμά τις σφίγγουνε, δηλαδή εμάς που ξέρουν, τις σφίγγουνε 7 κιλά ή 10 κιλά και εκεί αντέχουν μέχρι και 1,5 μπαρ. Οι δικές μας μάλλον, οι Πολωνοί τις κάνανε όπως είπα και εγώ, στο 3 κιλά
Και με το που πήγε πίεση, ειδικά από το turbo αυτό το μεγάλο, γιατί έχει σχέση και τι turbo δίνει, πόσα αέρα δίνει μέσα, το τίναξε το καπάκι. Η φλάτσα δεν κάει και λογικά, γιατί μόλις το σφίξαμε ξαναδούλεψε το αμάξι κανονικά. Μεταλλική δεν είναι. Ναι, μεταλλική είναι με μια επίστρωση rubber coating, η οποία το rubber coating και να φύγει δεν σε ενδιαφέρει, το μέταλλο θες να μείνει. Τώρα, ποιο είναι το πλάνο, τι μου είπανε, λέει, αφού θα βγάλεις κεντροφόρους για να σφίξεις βίδες, μη σφίξεις αυτές, βάλε ARP για να είσαι σίγουρος που γατζώνε καλά, βάλτε 10 κιλά και δεν πρόκειται να πάθεις τίποτα. Αν η φλάτσα δεν κάγει, που πιθανότατα δεν κάγει, γιατί δεν το κάναμε και τίποτα μετά, γυρίσαμε. Και όταν τόσο ξυλό ξαναβγήκαμε, κάναμε ένα πάτημα, πήγαινα 3 χωρίς κανένα πρόβλημα. Ούτε ξαναβγάλαμε μπουζί, δεν είχε νερά μέσα, άρα έσφιξε η φλάτσα. Θα βγάλεις μία-μία τις βίδες, θα βάζεις μία-μία ARP στα 10 κιλά. Θα δείτε πως το κάνουμε 5 κιλά πρώτα, 7 κιλά, 10 κιλά και θα είσαι, λέει, super. Για να μην χρειαστεί να βγάλεις, να πλανάρεις και όλο το ταβαντούρι. Ναι, αυτό. Μόνο και το το δεν ξέρω γιατί γελάει εκεί πέρα. Θα έχει προβλέψει όλα το Toyota. Σου λέει, άμα βρεθεί ο Έλληνας που θα βάλει 1-3, θα σου κοπεί το κεφάλι. Θα καταλάβει ότι μπήκαν νερά μέσα. Θα κάνει σαν την κότα. Για να σβήσει φωτιά. Βγάζαμε τα μπουζί και αχνίζανε το νερό. Επειδή έπαιρνε νερό, βγάζανε. Αχνιστά. Σαν μύδια ήταν έτσι. Το είπα. Σαν μύδια αχνιστά ήταν. Όπως το τέτοιο στραβή πιλότης έβαινε κάτι σπουρουζιονόψε και η μούρη του πήγαινε εδώ. Εντάξει, το ίδιο πρόβλημα με τα specs, με τα torque specs, είχαμε και σε αυτό, έτσι. Αυτά εδώ, αυτά είχαν και περμανίτη. Αυτά, άμα τα άφηνες μαμά χωρίς να τα πειράξεις, αν ήσουν τυχερός δεν πάθαινε τίποτα. Ειδικά με το ναι, μαμά, το ξέρω, αλλά μόλις πας 400 άλογα. Μόλις τσιγκλούσες. Το θέμα είναι τώρα ότι κανονικά και το δικό μου και το δικό σου, ειδικά το δικό σου που έχει ανέβει πολύ. Βέβαια δεν ξέρω, εσείς είχατε βγάλει κεφάλι, τι είχατε κάνει. Όχι. Θέλει όπως είναι, το διάβασα όπως είναι, αυτό το πράγμα παίρνει σε ARP που έχουμε πάρει και δύο, έχουμε και δύο kits. Μία-μία, βάζεις. Σε αυτό δεν είναι κάτω τα κέντρα. Είναι σημεία που μπορείς να τις ή πρέπει να βγουν κέντρα πάλι. Νομίζω πάλι η ίδια φάση είναι. Τη σειρά που τους φύγεις. Από το κέντρο, 1-2 τις έχει το. Ναι, 1-2, 3-4 στο κέντρο και μετά 5-6. Ναι. Από το κέντρο ξεκινάς. Αν το κάνουμε ρεσιμίζω full τυπικά θα το κάνουμε. Όχι, μου το είπε και ο μηχανικός από το κέντρο ξεκινάς, λέει το γράφει εντάξει. Το νούμερο είναι γνωστό. Απλά μία-μία βγάζεις, φύγεις 5 κιλά. Τώρα σε αυτό δεν ξέρω βέβαια πόσο κιλά. Θα μας πει και γιατί ξέρει και για αυτά. Ο Τάτς τέλος πάντων είναι γνωστός, πολύ γνωστός σε dragster, σε drift, με τέτοια. Έτρεχε με 3 τέτοια. 3 τέτοια, έχει τώρα ένα μπλε τέτοιο αγωνιστικό που το ξαναβγάζει. Και έκανε και το 2JZ εκείνο που κάναμε βόλτα το πορτοκαλί, το οποίο τρέχει dragster, χαμπάρι δεν παίρνει. Και μου λέει, ναι, τυχερός. Η φλάτζα δύσκολα να πάθει κάτι, λέει, για να κάει και δεν καίγονται. Έξω να το πήγε, πας λέει πολύ χιλιόμετρα έτσι. Άμα το κυνηγήσει. Αλλά ναι, οπότε λέει είσαι τυχερός, πιθανότατα το βγάζεις, φύγεις, βάζεις ARP, βάλει το 10 κιλάκια και θα ανοίξει ποτέ μου λέει. Οι μαμάς φυγμένες. Ταιριάζουν ακριβώς. Οι μαμάς φυγμένες. Σοβαρά. Τι, ποιο. Όχι, δεν ξέρω. Οι μαμάς φυγμένες. Αν τις είχαν σφίξει, δηλαδή λέει με 10 κιλά που μπορείς, θα αντέχανε λέει τουλάχιστον 1,5 μπαρ. Δεν θα έχεις θέμα. Θα αντέχανε και. Αλλά τις αφήσαν έτσι. Και τώρα η μαμά λέει δεν είναι για πολύ σου βάλε βγάλε. Πάνω το Toyota τι είπε, θα έκανε το λάθος εδώ σε αυτό, γιατί συνεχίζει το ίδιο λάθος και στο. Γιατί ρε φίλε το έσκευε εδώ πας 700 άλογα. Δεν είπε τίποτα. Το Toyota στο έβγαλε 326 άλογα και σου είπε φίλε σου βάζω 2 τουρμπινίτσες. Έχει συμπίεση 8,2-8,5 προς 1 πόσο έχει μαμά. Εκεί πρέπει να σφίξω, δουλεύει καλά, αξιόπιστα, κάνει και 1.000.000 χιλιόμετρα. Τώρα, άμα ήθελες να κάνει βαλίτσες και το βάλεις μια τουρμπίνα τέτοια. Έχει σχέση με την τουρμπίνα. Άμα ανέβαζα ένα 3 με μια μικρούλα, δεν θα το πετούσε. Δεν έχει αρκετό όγκο αέρα, δεν έχει CFM άλλη. Και όχι μόνο αυτό, και η εισαγωγή ακόμα που έχω βάλει. Που αφήνει να μπει. Και η πεταλούδα είναι 90, όλα αυτά έχει σχέση με το πόσο όγκος μέσα σμπρώχνει. Και μαμά με ένα καλό πρόγραμμα και περιφερειακά, αν να πίνει ξέρω μια 400-400. Ναι, δεν έχει θέμα. Πάλι δεν είχε θέμα. Αυτό δεν είναι 350 χωρίς να έχω πειράξει τίποτα. Και χαμπάρι δεν παίρνει. 320-330 σίγουρα. Ο άλλος γελάει από δίπλα. Εντάξει, θα σε φτάσω, άμα δεν πειράξει. Γελάς που φαγίτσα. Εν Μαξί πρέπει να πάρουμε καμιά χορηγία. Γιατί να, θα βάλω το πόδι μπροστά μου φαίνεται τώρα. Έχουμε εδώ πίνουμε αναψυστικά και μια γνωστή εταιρεία δεν μας έχει πλησιάσει με αναψυστικό. Δηλαδή είμαστε εδώ μέσα. Έτσι. Ας έρθει μια αυτές οι μοντέρνες, αυτές που δίνουν φτερά ή που δεν δίνουν φτερά ή άλλες που είναι με τον Αγιο Βασίλη. Κάθε Χριστούγεννα έρχεται το τερνάκι με τον Αγιο Βασίλη να μας δώσει μια χορηγία. Δεν πίνω, ένα κόκκινο πίνω. Ένα κόκκινο ντοματοχυμό. Μα ντροπή. Πάνω. Έλα. Να μην κάνει καμιά υδραυλική του Σούπρα. Το δικό μου. Όχι, το άσπρο. Όχι, θα σου πω τι παίχτηκε. Όταν το σβήνεις δεν κατεβάζει νερά μέσα. Ναι, θα σου πω γιατί δεν κατεβάζει. Ισχύει, άμα είχε φαγωθεί και υπάρχουν αμάξια που όταν φλατζάρουνε, το αφήνεις. Με το που βάζεις, βγάζει άσπρο καπνό από πίσω και μετά φεύγει. Εκείνο σημαίνει ότι στάζει μέσα νερό. Εμένα τι παίχτηκε τώρα, γιατί είμαι στο μυαλό μου καλά ότι είμαστε OK και ούτε η φλάτζα χάλασε. Τι παίχτηκε. Γίνεται τι γίνεται. Βγαίνουμε έξω, κάνουμε 4-5 πατήματα στο ένα. Βασικά δεν κάναμε στο 1-3, ανεβάζαμε στο 1 όταν κάναμε και το άφηνα, όλα καλά. 1-2, όλα καλά. Κάναμε 3-4. Πάμε 1-3, γιατί δοκιμάζαμε πόσο πάει. Λέω πώς θα ανεβάσει.
Αφού άρχισα να αναρωτιέμαι πως έχει κολλήσει, λέω η external, μήπως κάτι, μου λέει το λατήριο είναι. Και τελικά είναι το λατήριο. Μίλησα με τον ιδιοκτήτη τον προηγούμενο. Το θέμα είναι ότι με το που ανέβασα ένα 3 φορές και σας έστειλα και ένα post σε ένα forum, θα το βάλω κάπου εδώ, που λέει ο άλλος, αν έχεις μαμά βίδες με μαμά σφίξιμο 3,5 κιλά, 3 πατήματα σου δίνω, το λέω Αμερικάνος. Ναι, μηχανικός. 3 πατήματα, μετά θα έχεις νερό με στους κυλίδρους. Ναι. Αλλά αυτά τώρα δεν πήγα τα πιο πριν, αλλά δεν πήγε το μυαλό μου. Καταρχάς, όπως είπα, δεν ήξερα ότι θα πάμε τόσο ψηλά σε μπαρ. Εγώ λέω το κάνουμε ένα μπαράκι, να είμαι τώρα και στο μέλλον βλέπουμε. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι τι έγινε. Βγαίνουμε, πατάμε. Με το που πατάω 1-3, γιατί μου λέει πάει, δεν έχει πρόβλημα, το μείγμα είναι καλό, πυράκια δεν κάνει. Ωραία, τώρα 1-3 είναι και το δικό μου, το σούπερ. Να πούμε να πατήσουμε τώρα. Ένα πάτημα. Τώρα δεν πάω να πατήσω, θα σου βάλω τις βίδες και θα σου βγάλω τη θέση μετά. Ακούς. Πονηρούλης τι ο Σμίτσος. Κολόνι, παιδιά, να γραφεί τα πηγαίνει κοντά με το δικό σου, όταν το σκέφτομαι. Τι κοντά, μια στην εκκίνηση και μια στον τερματισμό θα μετρήσει. Το δικό σου το ανέβασες τώρα. Όταν το οδήγησα εγώ, πώς ήταν το δικό σου? 1-2. Α, και τώρα παίξεις ένα 3 δηλαδή. Ναι, λόγω κρύου, ανέβηκε. Α, μόνο του. Μέχρι να ανέβει το καπάκι και εμένα. Πλάκα, το καπάκι το έχει αντέξει. Ναι, αλλά τι γίνεται, εσύ δεν έχεις το γουρούνι την τουρμπίνα, από εκεί είναι το ζόρι που φαγε. Είναι και όγκος στο αέρα. Τέλος πάντων, άκου, βγαίνουμε. Μου λέει πάτα. Αυτός λέει ότι είναι λίγο πιο μικρή η δικιά μου. Την έχεις πιο μικρή, είναι γνωστό αυτό. Το ξέρει όλο το ίντερνετ. Την έχει δει. Δεν ξέρω τι πράγμα μιλάω, εγώ τουρμπίνες μιλάω. Λοιπόν, το καλό δεν στο είπα. Πήγα Τρακατέλη, Κανάτσιο, κάνανε εκείνα τα που το κάνουν το αμάξι. Το είδα. Ξέρεις τι μείγμα είχε? Δεν πήγε το μυαλό μου εμένα. 14. Με 14 μισό ήταν. Πατούσαν με 14. Ευτυχώς. Δεν είχε πίεση. Ναι, δεν είχε πίεση, δεν προλάβαινε. Ευτυχώς. Αλλά γι' αυτό το είπα και στο βίντεο. Προσέξτε, όταν δεν είστε tuned. Δηλαδή, χωρίς μαλακία. Από μαλακία θα γίνει τέτοιο. Ναι, ενώ το Κανάτσιος δεν άφησε το χέρι του. Να το δω, άμα δουλεύω, πάω στο τετράγωνο και βγει έξω. Τέλος πάντων, ας να τελειώσω. Βγαίνουμε έξω. Μου λέει ο άλλος, να ρυθμίσω μείγμα, λέω, θέλω να πατήσει και ας πάει ένα 3. Πατάω 1, 2, 3. Οκ. Και στην τέταρτη φορά, με το που φτάνω εκεί που σπουλάρει στις 5, ξέρω εγώ, το αμάξι κάνει spark blowout, το λέω και στο βίντεο. Το πρώτο πράγμα που κοινώνω και του λέω, φίλε, σβήνει πίθα. Μου λέει, μα τι, εγώ δεν βλέπω τίποτα εδώ πέρα. Το μείγμα είναι καλό, η αβάνηση είναι καλή, ούτε ρητάρα, ούτε νοκ πιάνει. Λέω, φίλε, δεν έχουμε σπίθα. Δίνει dual πολλαπλασιαστές, μπας και κάτι πάθανε. Μου λέει, δεν βλέπω κάτι στα γράμματα. Στο λέω από εμπειρία από το FD που την έχω πατήσει, σβήνει η σπίθα. Μου λέει ξαφνικά πώς έγινε. Λέω, χάλασε μπουζί. Το είπα κατευθείαν, το λέω στο βίντεο. Λέει, δεν είναι. Εντάξει, έβαλα αυτά που λες. Λέει, παίζει να είναι, λέω Γιάννη. Λέω, πάμε πίσω. Μου λέει, μία φορά ακόμα πάντα. Τέλος πάω 2-3 φορές ακόμα πατήσω, λες και θα αλλάξει κάτι. Παρένθεση εδώ, γι' αυτό και με ρώτησες στο τηλέφωνο τι μπουζί βάλαμε. Και οι περισσότεροι, άμα το ψάξεις, αυτά τα NGK, τα 7 ή 8 φοράνε. Ναι, δεν είπα ότι το μπουζί είχε θέμα. Το μπουζί έσπασε, θα σου πω γιατί. Τι παίχτηκε. Πάμε πάλι να πατήσουμε 3 φορές, το αφήνω χωρίς να σπουλάρει, γιατί με το πήγαινε σε 5, έκανε προγραφτό και δεν έδινε δύναμη το αμάξι. Του λέω, φίλε, έχει πρόβλημα, πάμε πίσω. Του λέω, δεν είναι μηχανικό, δηλαδή δεν άκουσα κάποιο γκράου, δεν ακούς γκρά το μοτέρ, δεν έχει σπάσει κάτι μέσα, του λέω. Είναι σπίθα ξεκάθαρα, δεν δουλεύει σωστά. Μπορεί να φύγει ο προπλασιαστής, μπορεί να κάνει προπλασιαστής, μπορεί να κάνει μπουζίνα, βραχύκλωσε, οτιδήποτε, του λέω. Μου λέει, ναι, γιατί όμως καινούρια, λέω, συμβαίνουνε. Εγώ είχα πάρει καινούρια στο FD και το μπουζί μέσα σε μια εβδομάδα τα έπαιξε και μετά έψαχνα 6 μήνες τι έχει. Τέλος πάντων, στο FC, λέω στο FC. Και ερχόμαστε εδώ, βγάζουμε τα μπουζί και στάζουν όλα. Και τι έγινε? Από την πίεση σε εκείνο το πάτημα μόνο, σηκώθηκε στιγμιαία η κεφαλή, μπήκε νερό μέσα, βραχυκύκλωσαν τα μπουζί, το ένα κάηκε μπροστά, έσπασε, χάλασε εντελώς και άρχισε να κάνει παρπαρίσματα. Και είχε και νερό μέσα και με το που ήρθαμε εδώ, τα καθαρίσαμε, μιζάραμε το νερό να βγει έξω. Μιζάραμε και βγήκε το νερό έξω, το πέταξε. Καθάρισαν οι κύλινδροι, βάλαμε ένα μπουζί, βγήκαμε έξω, πάτησα μέχρι ένα μπαρ 2 φορές, δούλευε άψογα. Γυρίσαμε, βγάλαμε μπουζί, ήταν στεγνά. Το οποίο τι σημαίνει? Ότι δεν είναι ότι έχει ανοίξει, έχει ξεχυλώσει τώρα και μπαίνουν νερά μέσα, γι' αυτό που έλεγες εσύ. Είναι ότι στιγμιαία έγινε στιγμή, τη σήκωσε, μπήκε νερό μέσα, έγινε τι έγινε. Κάθισε τώρα. Κρύωσε κιόλας, κάθισε. Τώρα είδα να μην το βγάλω. Έτσι πως είμαστε, δηλαδή, ούτε ζημιά έχει πάθει φλάτσα. Δεν έχει ανοίξει να. Τώρα, άμα τα σφίξουμε, εγώ πιστεύω 99% θα είμαστε OK. Θα βάλουμε τις ARV τις βίδες και το σώσαμε. Και μετά πάμε 2 μπαρ στα αρχίδια μας. Μετά ένα 4 θα πάω, όσο είναι μηχανική, να πάμε γαμηθεί. Εμαξί, ίδιο μοτέρ. Ο ιδιοκτήτης ο Νίκος που είχε με αυτή την εξάρτηση με το 1-3 το λατήριο, είναι ένα 30 κάτι υποτίθεται. Είναι και στο power μέσα 550 άλογα. Γιατί να μην τα βγάλουμε κι εμείς? Και με την εισαγωγή. Και με την εισαγωγή. 90. Μαξί 90 πρώτη φορά στη ζωή μου.
Ακουμπάς γκαζάκι. Ωραία, το θύριο. Αλλά φτιάξαμε την απόκριση, είχε πρόβλημα στην απόκριση το enrichment. Ήταν πολύ πλούσιο. Με το πατούσα γκάζι έπεφτε 9 και έκανε ένα μπουμπουκ έτσι. Το κάναμε τώρα 12-13. Εν τω μεταξύ τον έλεγα και εγώ τον Γιάννη. Ο Τζόνι ξέρει εννοείται. Αλλά ήταν ωραίο που ήταν δύο προγραμματιστές γιατί τον έλεγα και εγώ. Τζόνι, στην enrichment να πάμε 12.30 ας πούμε. Εγώ εκεί το δουλεύω. Μου λέει και εγώ εκεί δουλεύω. Λέω ωραία. Κάπου αλλού με λέξεις εγώ θέλω. Όχι, μόλις πατήσει το γκάζι απότομα για να αρπάξει. Δεν θες ούτε πολύ πλούσιο. Ούτε, γιατί κάνει bulk, ναι, ούτε πολύ στεγνό όμως, γιατί θες να έχεις λίγα καυσαέρια για να γυρίσει την τουρμπίνα. Οπότε το κάναμε τώρα και εκεί που είσαι, κάνεις το γκάζι, ακούς ένα του μεταλλού που ανοίγει και φεύγεις. Η απόκριση είναι άψογη. Σαν ατμοσφαιρικό NSX. Ναι, αλλά Σούπρα με έστελε σήμερα. Δεν μιλάει. Σούπρα με έστελε σήμερα. NSX να πάρει Σούπρα με έστελε. Πάρε, τα έχουμε όλα από δύο, να δω που τα βάλουμε. Τώρα, πλάκα. Φίλε, θα βάλω μια ασφάλεια κάπου στη γέφυρα, εκεί στη ράμπα, θα βάζουμε αμάξι από κάτω. Δεν θέλει ασφάλεια. Με είπανε να μην την πολύ αφήνω από εκεί που μας τη βάλανε, ξέρω. Ένα μήνα και δύο έτσι είναι. Ναι. Για 5 και 10 μέρες. Αλλά να δω μπας και έχει κάποια ασφάλεια κάτι, δηλαδή κανένα γρίλο που σαν σας μανόκλε μπορεί να πιάνει από εδώ και από εκεί να το σφίγγει λίγο να την κρατάει, να τη βοηθάει κόντρα, ή αν μπαίνει κάτι mod σε αυτήν. Και να μπαίνει αμάξι από κάτω, μια θέση είναι, γιατί. Σωστά. Βάζει το δικό σου Θείο Μίτσο σήκω. Όχι, το GTR θα είναι από κάτι. Το GTR είναι πολύ βαρύ. Αν πέσουν 2 τόνοι πάνω στο δικό μου θα μείνει τίποτα. Το σάνι θα βάζω από κάτω. Λοιπόν, το έβγαλα βόλτα, πήρε κανονικά, βελούδο. Απόκριση καλή. Μου έκανε τη μαξιτή τίζα ο Μίτσος, ήταν που ήταν η τίζα απότομη. Είναι ακόμα πιο απότομη. Το την τέντωσα. Και γιατί πάμε τώρα βόλτα, δεν ξέρω Μίτσο γιατί πάμε βόλτα, το έχω έκπληξη, το ακούς. Αυτό. Όταν είναι κρεμασμένο και βάζει φορτίο εσύ, κάνει αυτό. Αλλά όσο πάει μειώνεται, σαν να τρώγεται κάτι. Εγώ λέω πως είναι ο δίσκος γεμάτος τώρα, γιατί μου είπα αυτό στην αρχή, ο δίσκος θα είναι πολύ γεμάτος. Δηλαδή είναι τσιτωμένος. Όσο μπορεί, θα... Είναι σαν απόκριση, ναι. Λοιπόν, κάτσε σταθεί λίγο. Η απόκριση είναι απίστευτη. Κάτι που δεν έχουν τα ροτόρια. Χαμηλή απόκριση. Ναι. Δεν έχουν χαμηλά πίεση. Δεν έχουν. Εντάξει, τα 4 τυζάκια ήρθαν στο τρακατέλι. Θα πάω από αύριο να τα βάλω άμα είναι. Γιατί κάνει τουκ 4 σημεία. Ειδικά το μπροστά αριστερό και αυτά. Έχουμε και ένα φρένο κολλημένο αυτό που φτιάξουμε. Θα βάλουμε και τα φρένα. Ποιος είναι το καθρέφτη έτσι. Δες πως με φρενάει το φρένο. Πολύ. Αυτό κόβει γκάζι. Τώρα που κάθισε όλο το βράδυ σημαίνει ότι η φλάτζα έχει ανοίξει. Πάντως χθες που βγήκαμε βόλτα και δούλεψε κανονικά, γυρίσαμε, τα βγάλαμε, δεν είχαν κάτι. Το μπορεί να βγάλει το ένα και το δύο που ήταν δεδομένα πολύ.
φάση. Πάνε από πίσω και δεν τράβει το μάξι. Δεν στη ώρα που δουλεύει όμως. Πάμε με το μπουζί τώρα γιατί λίγο. Το κόλλο όλο θες? Ναι. Κλείσει την πόρτα πολύ. Τι μαλακία θα κάνει πάλι. Να δούμε. Τραβάω. Καλό. Δεν το έχουμε κάνει ακόμα. Ναι. Θέλει retard εκεί, θέλει διάφορα, αλλά τώρα πρέπει να το κάνουμε αυτά οι σπίθες. Ναι, ναι. Να έχει retard πολύ και να κόβει πολύ περισσότερο ignition. Τώρα σαν κόφτιση. Καλό. Το σηκώσατε και μπροστά λίγο. Ναι, πολύ το σήκω κατά λάθος. Όχι, μια χαρά είναι. Από εκεί είναι καλά, την άλλη φύσικο δεν για κάποιο λόγο. Τώρα είναι ίσιο. Λίγο πίσω είναι τώρα. Τώρα είναι λίγο πίσω, ναι. Ο κόλος κάτω ή πάνω? Κάτω. Θέλει λίγο πάνω ο κόλος. Άλλη δεν είναι. Άντε, κάνε μια σμούρα εδώ. Δεν προλάβαμε να το ρυθμίσουμε καλά για να πετάει φλόγες. Γιατί το κάναμε στις 2 το βράδυ. Και μου λέει πάνε δοκίμασα αύριο, αν δεν πετάει φλόγες θα κάνουμε και άλλο retard και θα κάνουμε και άλλο ignition κάτω. Τώρα είναι σαν κόφτης απλά. Άντε, έλα πες. Άντε, θα τα σβουρίξεις. Όχι, δεν θα Ωραίος. το άκουσες? Ναι, ναι. Τα δικά μου γιατί έχουμε τόσο πολύ τα Πρέπει να κάνω το λάθος, δεν φίλε, δεν το έκανα σωστά. Δεν το κάναμε σωστά. Πάμε. Δεν θα ρίξω την ταλίκα εδώ. Σας μάνε εντάξει, Τι εννοείς? Μια χαρά οι ταχύτητες όλα. Ναι, είναι όλα καλά. Βαλβολές βάλατε καλές. Ναι, τι selfie. Ωραία, ωραία, ωραία. Κάνω το βιντεάκι, ναι. Πέρε το τρακατέλης, Θα το πούμε τα αριστερό παρακαλώ. Πάμε τώρα στο γυρισμό, πατήσω μία. Ναι. Και πάμε λίγο στο μαγαζί να πω τον Πάνο να βγάλει το πρώτο μπουζί. Ναι. Για να δούμε αν έχει νερά μέση. Εντάξει, δεν βλέπω και στροφές, θα ξέρω που αλλάζω. Θα δώσω μια Δευτέρα, θα δούμε. Ωραία, ωραία. Κατά τα άλλα είδες τη μαλάκα βελούδινα, άνετο, Πολύ καλά. πολιτισμένο. Ναι, ναι. Θόρυβο δεν κάνει, τίποτα δεν κάνει θόρυβο. Τώρα ακούμε τα μπεκάκια, ακούγονται, τα γερμανικά, βάλαμε κάτι γερμανικό. Γενικά σούπερ. Τώρα έκανε boost. Το είδες το 1-2 μόλις, 1-2 το και αφήσεις boost cut. Το είδες πώς τραβάει. Το φαντάζεσαι το και πιο ψηλά 1-3. Ναι. Καλά δεν τράβηξε. Πολύ καλά. Καλά δεν ήταν. Ναι, πολύ καλά. Ωραίο δεν ήταν. Δεν έχω κόρνα. Να πήρα κοίτες να δεις μαλακά. Ντουμπάι. Άρε τα Ντουμπάγια. Κάτσε κάτω μεγάλο. Ωραία ήταν. Ναι. Δεν τραβάει καλά. Πολύ καλά. Αγγλικές δεν είναι αυτές. Μόλις φίξει κεφάλι, το πηγαίνω full, 1-3-4 όσο και να είναι. Έχουμε την υποστήριξη από κάτω, το μοτέρ αντέχει και πάνω μπέκ έχουμε. Τι λέει? Καλά είσαι? Καλά, το βγάλαμε λίγο. Πώς το βλέπεις, έχει και σοφέρ? Από πού είναι Ντουμπάι είναι αυτές? Αγγλία. Φύγε ρε μάλακα, μιλάμε με τον άνθρωπο που μπήκε στη μέση μας, χαλάσε. Έρχεται το παιδί στο δρόμο είναι. Φιλάκια, ευχαριστώ. Εντάξει, εξτernal είναι μέσα, δεν ακούγεται πάρα πολύ. Αλλά θα την βγάλω εγώ έξω, θα την κόψω. Θα ακούγεται σαν το FD, δεν κρατιέμαι, όχι. Θα πάω τώρα στο Παναγιώτη, ανέβασε 1-2 για να κάνει boost cut, να δούμε αν έχει νερό μέσα. Αν δεν έχει νερό μέσα, σημαίνει ότι φίλε την γλιτώσαμε, ότι ήταν τη στιγμή εκείνη άνοιξε. Εκεί που άρχισα σκουλάρι το ωραίο πάνω μας έκοψε ρε Παναγιώτη. Το μαξί ούτε 6 δεν πήγαμε. Δεν πήγε, πήγε... 5.700 ήτανε. Ούτε. 5.500
Έτσι, 5.400-5.300 το πιάνει τη πίεση αυτή να λέει. Άρα λέει τα ακούς να κάνουν αναλογικά πράγματα μαλάκα, όχι τα καινούργια που βγάζει τα σκουπίδια. Το σπουδάρισμα είναι λίγο χάσα μου αργά, αλλά άμα μπει μπίλετ μαλάκα η τουρμπίνα θα είναι super το αμάξι. Κάτι κάνει, πήγε να απογειωθεί, Α, δεν έμεινες εκεί που το σπάσαμε εσύ, δεν το είδες το επεισόδιο? Όχι. Okay, δεν τα βλέπω τα βίντεο σου. Λοιπόν, αν δεν έχει νερό το πρώτο μπουζί, περίμενε, φως. Εδώ. Μαγνήτ. Αν δεν έχει νερό, είμαστε ok. Γιατί μπουστάραμε και όλα, σημαίνει ότι η φλάτσα σηκώθηκε χθες στιγμιαία. Πού είναι ο μαγνήτης, Με έξι τα υγρά υδραυλικού και το χρησιμοποιήσαμε χθες, ξέρω εγώ. Α, οκ, αυτός κόπηκε. Άλλος? Αυτός που κόπηκε δεν μπορεί να πιάσει. Όχι. Καλά. Μην αγχώνεσαι. Klein mine on the first line. Τσιμπίδα. Τι τώρα. Παλιά μας είναι κόσκινο. Έλα, 100% μπαταρία βρει κάτι. Λοιπόν, βγάλα να δούμε τι γίνεται. Δεν μ' άρεσε αυτό. Ο καπνός. Τι, δεν σ' άρεσε? Βλέπεις νερά? Χθες έσταρε σου λέω, τρέχα νερά. Τι δεν σ' άρεσε ο καπνός? Ναι. Είναι ζεστό και έχει κρύο. Είναι ζεστό, ναι, εντάξει. Και το δεύτερο βγάλε. Τι, βλέπεις κάτι μέσα? Δεν βλέπω νερό. Όχι, όχι, στεγνό είναι. Στεγνό είναι. Έχει από χθες γύρω-γύρω που το βάλαμε, αν είδες. Εκεί που βιδώνω το τέτοιο. Βγάλε και το δεύτερο. Αυτός είχε πλάτσα πλούτια. Και να πάρουμε ένα μπουζί από αυτά τα καλά. Γιατί αυτό το πρώτο δυνάχθηκε. Only one? Ναι. Κοίταξε, άρα ξαναμπουστάραμε δύο φορές μπήκε το boost cut. Δεν άνοιξε κεφαλή, αλλά ήταν στιγμιαία εκείνη τη στιγμή. Γιατί το έκανε και σε τρίτη, τετάρτη που είχε πολλή ώρα. Τις 20 εκείνη τη στιγμή μπήκα νερά μέσα και ξανά έσφιξε τώρα. Οπότε πιστεύω ότι τις βίδες θα την γλιτώσουμε. Θα σου πω και κάτι άλλο να γελάσεις. Το οποίο δεν στο είπα χθες στο βίντεο. Ναι. Θα σου δείξω τώρα. Θα με δείξει. Όχι, στεγνό. Στεγνό. Έχει από μέσα νερά από χθες. Εντάξει, άστα, αυτό δεν χρειάζεται να τα βγάλεις απλά. Λοιπόν, έλα να δεις κάτι. Έλα να δεις κάτι. Στεγνό το πιστόνι. Δεν φαίνεται επειδή είναι κάτω το πιστόνι. Α, είναι πράγμα μέσα. Ναι, πρέπει να κλειδώσω πάνω. Όχι, θέλει πιο καλό φακό. Λοιπόν, θες να δεις κάτι? Κοίτα, ρίξε εδώ, ρίξε εδώ, ρίξε εδώ. Εδώ και εδώ κάτω. Αυτά πότε γίνανε, δες εδώ λίμνη. Χθες που σηκώθηκε η κεφαλή, φύγανε λάδια έξω. Α, γι' αυτό βλέπαμε λάδια εδώ. Ναι. Αυτό βλέπαμε από πάνω εμείς, από εδώ. Ναι. Αυτά τώρα που βγήκαν εδώ κάτω δεν είναι από πάνω. Είναι από το με το που σηκώθηκε η κεφαλή, φύγαν νερά μέσα και λάδια έξω. Κατάλαβες? Δεν έχει νερό, στεγνό είναι. Εντάξει. Έλα, εντάξει είμαστε. Σφίξιμο και Θεός βοηθός. Αλλά σηκώθηκε όλη η κεφαλή και πέταξε λάδια απ' έξω χθες. Γιατί απ' έξω έχει τις αυλούς που περνάνε τα λάδια και. Μπράβο την καλή την κεφαλή. Ναι. Σούζα έκανε. Άρα είμαστε καλά. Ο Μίτσος θα το ρωτήσουμε μόλις έρθει. Σου άρεσε, του λέω. Ναι, μαλάκα. Απλά πρέπει να κάνουμε χώρο για να βάλει το μικρά μπατρία του. Και του λύσουμε πίσω. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a